και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το ΡΙΚ. Ας δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Συμβιβασμός μετά το θρίλερ. Οι 28 έδωσαν επιχειρήματα στο Κάμερον για να αποτρέψει το Brexit. Ενημερώνοντας το Υπουργικό Συμβούλιο, ο Βρετανός Πρωθυπουργός άρχισε την εκστρατεία για το ναι στο επικείμενο δημοψήφισμα. Φύλλα αντιδράσεων για τη δήλωση Κασουλίδη σε σχέση με τις ρωσικές επικρίσεις εναντίον της Άγκυρας για το Κυπριακό. 14 κιλά ναρκωτικά στη τσιμπίδα της ΙΚΑΝ. Άλλες σε κοντραπάντο στη Λεμεσό και άλλα με courier από το Βέλγιο. Έφυγε ένας από τους σπουδαιότερους σύγχρονους στοχαστές. Ο Ουμπέρτο Έκο άρχισε το ταξίδι της αιωνιότητας. Λαοθάλασσα στην κηδεία του τραγουδιστή Παντελή Παντελίδη. Αντίο στο φτωχόπεδο που έγινε πρίγκιπα στις καρδιές. Ο Βρετανός Πρωθυπουργός είχε ζητήσει γη και είδωρ από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα πήρε. Αυτό έγραψε και ο ίδιος ο Ντέιβιτ Κάμερον στο Twitter του, ανακοινώνοντας ότι η Μεγάλη Βρετανία παίρνει το ειδικό καθεστώς που ήθελε. Ύστερα από μια δραματική ημέρα με συνεχείς μεταθέσεις της ώρας που θα διεξαγόταν η Σύνοδος Κορυφής των Ευρωπαίων ηγετών για το βρετανικό ζήτημα, τελικά λίγο πριν από τα μεσάνυχτα, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου ανακοίνωσε ότι επετέφθη συμφωνία. Έγραψε δε ότι η συμφωνία ήταν ομόφωνη. Ορισμένες από τις σημαντικότερες πρόνοιες της συμφωνίας θα μας μεταφέρει ο ανταποκριτής μας στις Βρυξέλλες, Θάνος Αθανασίου, θα μας δώσει επίσης το ιστορικό της δραματικής χθεσινής μέρας. Θάνο, καλησπέρα. Καλησπέρα από τις Βρυξέλλες. Ήταν τόσο δύσκολο να τα βρουν οι χώρες μεταξύ τους και όχι απλώς η Μεγάλη Βρετανία με τους θεσμούς της Ένωσης, ακριβώς γιατί υπήρχαν 28 διαφορετικές νομικές πραγματικότητες. Και ό,τι αποφασίστηκε για τη Βρετανία, ό,τι αναλέμε, έχει επίπτωση και στις άλλες νομικές πραγματικότητες. Έπρεπε να είναι μια συμφωνία η οποία να μπορούσε να πουληθεί στο εσωτερικό, να μπορέσει να γυρίσει ο Κάμερον και να πει ότι πήρε αυτό το οποίο ήθελε και ότι υπάρχει λόγος οι πολίτες να ψηφίσουν ναι στο δημοψήφισμα. Αυτό ήταν και το βασικό κριτήριο όταν ο Ντόναλντ Τούσκ έφτιαχνε στις 2 Φεβρουαρίου την βασική πρόταση. Τώρα, τις τελευταίες 40 ώρες συζητούσαν σε επίπεδο διπλωματών και τεχνοκρατών πολύ περισσότερο από ότι σε επίπεδο αρχηγών κρατών κυβερνήσεων ακριβώς αυτές τις τεχνικές λεπτομέρειες. Τα 4 βασικά στοιχεία και το βασικότερο όλο, αυτό που θα πουληθεί περισσότερο στη Βρετανία, είναι ότι δεν θα εξαναγκαστεί η χώρα αυτή να συμμετάσχει σε αυτό το οποίο ονομάζουμε η εμβάθυνση της Ένωσης εις το διηνεκές. Όχι. Αυτοί θα μπορούν να έχουν διαχρονικά τα opt-out τα οποία είχαν, δεν θα εξαναγκαστούν στην εμβάθυνση της Ένωσης. Σε γενικές γραμμές είναι ένας ωραίος τίτλος, ο οποίος συνοδεύεται όμως από εκατοντάδες σελίδες νομικών κειμένων και νομικών συνεπειών, τις οποίες θα δούμε τις επόμενες μέρες και εβδομάδες. Το δεύτερο σημείο έχει να κάνει με τα προνοιακά επιδόματα και την πρόσβαση στις κοινωνικές παροχές. Αυτό το σημείο και αυτό είναι κρίσιμο για το πώς αντιλαμβάνονται στην Βρετανία την έννοια της Ένωσης, τις υποχρεώσεις που έχουν προς τους άλλους πολίτες, τις οικονομικές κυρίως, και καταλαβαίνει κανείς ότι μεταφράζεται πάρα πολύ εύκολα στο κοινό το να πεις ότι για 7 χρόνια, γιατί αυτό πέτυχε ο Κάμερον, δεν θα έχουν την υποχρέωση να βάζουν το χέρι στην τσέπη για άλλους Ευρωπαίους πολίτες. Θυμίζουμε ότι είχαν ένα ιστορικό όταν άνοιξαν τα σύνορα και ήρθαν μετανάστες στην Πολωνία. Αυτό είναι αυτό το παρασκήνιο της συζήτησης που υπήρχε πίσω από αυτό το αίτημα. Τώρα τα άλλα δύο, το ένα έχει να κάνει με την Ευρωζώνη, κυρίως μεταφράζεται από τους ειδικούς ως το καθεστώς εποπτείας των τραπεζών, και το τελευταίο έχει να κάνει με την ανταγωνιστικότητα. Ήταν μεγάλο επιχείρημα στο βρετανικό έδαφος ότι αυτή η Ευρώπη βάζει πάρα πολλούς κανόνες, χρειάζεται αυτό που λέμε deregulation. Αυτό και θα γίνει. Υπάρχει πρόβλεψη να ξαναδεί η Ένωση πολλά σημεία κανονιστικής νομοθεσίας, κανονιστικών πλαισίων και να φιλελευθερωποιήσει την οικονομία κάνοντας την ανταγωνιστικότερη. Οι Ευρωπαίοι εδώ το λένε το πλάνο για την ανταγωνιστικότητα. Τώρα όλα αυτά χρειάστηκαν 40 ώρες. Και χρειάστηκαν 40 ώρες και οι 40 ώρες δεν φτάναν. Θυμίζουμε ότι χθες είχε προαναγγελθεί πρόγευμα εργασίας. Το πρόγευμα έγινε γεύμα εργασίας, δηλαδή μετά τις 12.30, 1-2. Το γεύμα εργασίας αναβλήθηκε τόσες φορές, ώστε την τελευταία φορά που ακούσαμε μια ώρα ήταν 4 ώρα το απόγευμα. Τελικά ειδοποιηθήκαμε ότι θα είναι δείπνο στις 9 η ώρα το βράδυ και ευτυχώς έγινε στις 9.30. Χρειάστηκαν να πάρουν στα χέρια τους τα τελευταία χαρτιά που είχαν ετοιμάσει οι Σέρπας, δηλαδή οι εκπρόσωποι
των αρχηγών κρατών κυβερνήσεων και να τα δουν για άλλη μια μισή ώρα μέχρι να δώσουν τα χέρια 11.30 ώρα Βρυξελών το βράδυ. Η συμφωνία φέρνει αισιοδοξία εδώ. Υπήρχαν πολλές διχογνωμίες, Θάνο, για όλες αυτές τις μεταθέσεις και τις ακυρώσεις. Πράγματι, υπήρχαν πάρα πολλές διχογνωμίες. Είναι λίγο να πούμε ότι η Γαλλία είχε πάρα πολλές ενστάσεις στο κομμάτι της Νομισματικής Ένωσης και ότι οι χώρες του Ανατολικού Μπλοκ είχαν επίσης πάρα πολλές ενστάσεις στο θέμα των προνοιακών επιδομάτων και των κοινωνικών παροχών. Και είναι επίσης λίγο να πούμε ότι οι χώρες της Κεντρικής Ευρώπης είχαν πάρα πολλά θέματα και το Βέλγιο βέβαια. Το Βέλγιο είχε δώσει μια μάχη για την υπόθεση της ευβάθυνσης και τις νομικές συνέπειες αυτού που πήρε η Βρετανία. Είναι λίγο και μόνο να τα αναφέρουμε. Διότι οι διπλωμάτες που μου περιγράφουν το τι συνέβη τις τελευταίες 36 από τις 40 ώρες μου περιγράφουν ένα νομικό και τεχνοκρατικό χάος, το οποίο βέβαια κατέληξε σε τάξη. Κατέληξε σε κάτι το οποίο όντως είναι μια συμφωνία που φέρνει αισιοδοξία, όπως ακούσαμε τον Γιούνκερ και τον πρόεδρο Τούσκ να μας λένε χθες το βράδυ. Λοιπόν, Θάνο, θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλό σου βράδυ. Και θα μεταφερθούμε, κυρίες και κύριοι, εμείς στην ίδια τη Βρετανία. Συμφωνήσαμε ότι είναι προς το συμφέρον της Βρετανίας να μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δήλωσε ο Ντέιβιτ Κάμερον μετά τη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου, στο οποίο παρουσίασε τη συμφωνία που πέτυχε στις Βρυξέλλες. Ο Κάμερον ανακοίνωσε ότι το δημοψήφισμα θα διεξαχθεί στις 23 Ιουνίου. Τώρα καλείται να πείσει το κόμμα και την κοινωνία. Θα μας ενημερώσει ο ανταποκριτής μας, ο Θανάσης Γκαβός. Θανάση, καλησπέρα από τη Λευκοσία. Καλησπέρα από το Λονδίνο. Λοιπόν, επετεύχθη ο συμβιβασμός, έτσι, και τώρα ο Κάμερον αρχίζει ένα προεκλογικό αγώνα που λέει ο ίδιος ότι θα τον κάνει αυτόν τον αγώνα με ψυχή και καρδιά προκειμένου να πείσει τους Βρετανούς. Ναι, ήταν ακριβώς η έκφραση που χρησιμοποίησε ήδη από χθες από τις Βρυξέλλες. Και αυτό διότι εδώ και πάρα πολύ καιρό και πολλές φορές είχε πει ότι δεν απέκλειε τίποτα ως προς τη δική του στάση έναντι του Brexit το δημοψήφισμα. Καθώς η στάση του θα εξαρτιόταν από το είδος της συμφωνίας που θα εξασφάλιζε. Ήταν βέβαια και μια προειδοποίηση προς τους Ευρωπαίους, αλλά και ένα νεύμα αναγνώρισης των ανησυχιών των ευρωσκεπτικιστών στο κόμμα του. Χθες λοιπόν είπε ότι η συμφωνία είναι επαρκής, ώστε να συστήσει στον Βρετανικό λαό να την εγκρίνει και να ψηφίσει υπέρ της παραμονής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο σήμερα στο Υπουργικό Συμβούλιο, το οποίο ανέφερες, 6 από τα 22 μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου τον ενημέρωσαν ότι θα είναι διαφορετικό στρατόπεδο σε αυτή την προεκλογική περίοδο, υπέρ του Brexit δηλαδή, καθώς υπενθυμίζω θα είναι ψήφος κατά συνείδηση, χωρίς επιπτώσεις για τις θέσεις τους στην κυβέρνηση. Με ποιο κριτήριο θα ψηφίσουν οι Βρετανοί, Θανάση? Πολλής, μια μεγάλη μερίδα έχει ήδη νομίζω αποφασίσει τι θα ψηφίσει και αυτό φαίνεται από κάποια ποσοστά σε δημοσκοπήσεις που επαναλαμβάνονται. Αυτοί που υποστηρίζουν την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τον Πρωθυπουργό λένε ότι είναι σοβαρές οι μεταρρυθμίσεις που κέρδισε και φαίνεται από τις μεγάλες αντιδράσεις που υπήρχαν. Οι αντίπαλοι του λένε πως είναι ασήμαντες αυτές οι αντιδράσεις και δείχνουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θέλει με κανέναν τρόπο να μεταρρυθμιστεί. Ωστόσο, αυτοί που είναι το κλειδί τελικά είναι οι αναποφάσιστοι, που κυμαίνονται από 20 έως 30% σύμφωνα με όλες τις δημοσκοπήσεις. Κάποιοι θα έχουν πιστεί μετά τα χθεσινά ή δεν θα έχουν πιστεί, αλλά οι εκτιμήσεις είναι ότι οι περισσότεροι από τους αναποφάσιστους δεν θα ενδιαφερθούν τελικά για τις τεχνικές λεπτομέρειες της συμφωνίας, αλλά για το αν η καθημερινότητά τους θα είναι καλύτερη ή χειρότερη εντός ή εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ποιος θα καταφέρει να τους πείσει γι' αυτό. Και νομίζω ότι ο κύριος Κάμερον φάνηκε να το καταλαβαίνει, διότι και χθες στις Βρυξέλλες και σήμερα έξω από την Downing Street είπε ότι θέλουν να μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι η Βρετανία είναι πιο ισχυρή πολιτικά και διπλωματικά ως μέλος μιας μεταρρυθμισμένης Ευρωπαϊκής Ένωσης, πιο ασφαλής και πιο εύποροι, απευθυνόμενοι σε μια αγορά μισού δισεκατομμυρίου ατόμων. Και βέβαια απομένει πάρα πολλή δουλειά να γίνει, διότι αναφέρθηκα στις δημοσκοπήσεις, η τελευταία που έγινε χθες την ώρα της μεγάλης αιχμής και των δραματικών διαπραγματεύσεων έφερε πάλι μπροστά το στρατόπεδο του Brexit με 36% έναντι 34% αυτών που θέλουν την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και βέβαια με τους αναποφάσεις τους πάλι πολύ ψηλά, 23%, το 7% δήλωσε ότι δεν θα ψηφίσει καθόλου και όλα αυτά ήταν βέβαια μια υπενθύμηση ότι εχθές έγινε μόνο ένα βήμα και ότι ίσως δεν ήταν καν το πιο δύσκολο βήμα προς το να διαπιστώσουμε ποιο είναι το βρετανικό μέλλον. Θανάση, δεν έχουμε δημοσκόπηση μετά τη συμφωνία, έτσι? Όχι, ακόμα δεν έχει, ούτε έχουμε κάποια προδημοσίευση, αλλά είναι πάρα πολύ πιθανό
έστω σε πολύ μικρό δείγμα να δούμε κάποιες στον αυριανό κυριακάτικο τύπο. Σίγουρα δεν νομίζω τη Δευτέρα, όταν και ο κύριος Κάμερον θα προβεί και σε επίσημη δήλωση στην Βουλή των Κοινοτήτων για όλες τις λεπτομέρειες. Και κάτι τελευταίο που θέλουμε να μας διευκρινίσει, το δημοψήφισμα είναι δεσμευτικό ή μπορεί να βγει ένα ποσοστό και ο Κάμερον να πει εγώ θα πράξω αλλιώς? Όχι, καταρχάς δεν έχει υπάρξει κάποια συγκεκριμένη αναφορά επ' αυτού, αλλά και στην συμφωνία με επιμονή του Βελγίου αναφέρθηκε ότι δεν θα υπάρχει δεύτερο δημοψήφισμα και ότι δεν θα υπάρχουν διαπραγματεύσεις μετά το δημοψήφισμα σε περίπτωση που οι Βρετανοί ψηφίσουν υπέρ του Brexit. Δεν έχει γίνει αναφορά περί ποσοστών, περί ορίων. Θεωρητικά είναι μια καθαρή εκλογική αναμέτρηση. Ναι. Νομίζω ότι ούτως ή άλλως, ακόμα και στις γενικές εκλογές εδώ στη Βρετανία, η αποχή είναι αρκετά υψηλή. Ναι, αυτό που λέμε είναι αν έχει τη δυνατότητα ο Κάμερον να μην κάνει αποδεκτό το αποτέλεσμα. Έχει τέτοια δυνατότητα? Έχει δεσμευθεί και μάλιστα το έχει κάνει σε πολλές περιπτώσεις τις τελευταίες ημέρες, πως θα κάνει σεβαστό οποιοδήποτε και αν είναι το αποτέλεσμα, ακόμα και αν ο ίδιος πιστεύει ότι πρέπει να μείνουμε, όπως είπε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα κάνει τα πάντα για να λειτουργήσει η Βρετανία εκτός ΕΕ. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλό σου βράδυ. Υπερίσχυσε το αίσθημα της ενότητας και της αλληλεγγύης, αναφέρει σε γραπτή δήλωση ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης, αναφερόμενος στην επίτευξη συμφωνίας του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου για την παραμονή του Ηνωμένου Βασιλείου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Κύπρος, αναφέρει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, καθ' όλη τη διάρκεια της διαπραγμάτευσης στήριξε τις προσπάθειες του πρόεδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Ντόναλντ Τούσκ. Στόχος, προσθέτει, ήταν η επίτευξη κοινά αποδεκτής λύσης, η οποία να λαμβάνει υπόψη τις ανησυχίες του Ηνωμένου Βασιλείου αλλά και των λοιπών κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με πλήρη σεβασμό στις θεμελιώδεις αρχές και αξίες της Ένωσης. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επισημαίνει στη δήλωσή του πως η συμφωνία που επήλθε είναι προς το όφελος τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο σύνολό της, όσο και του Ηνωμένου Βασιλείου. Πείρωμα δών από κόμματα της αντιπολίτευσης εναντίον του Υπουργού Εξωτερικών Ιωάννη Κασουλίδη ασκούν δρυμία κριτική για τις χθεσινές δηλώσεις του κ. Κασουλίδη αναφορικά με τις τοποθετήσεις του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών για τη στάση της Τουρκίας στο Κυπριακό. Συνέχεια στο θέμα των τοποθετήσεων του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών έδωσαν σήμερα τα κόμματα, πλήστα εκ των οποίων επικρίνουν έντονα την χθεσινή τοποθέτηση του Ιωάννη Κασουλίδη. Κληθείς να σχολιάσει τη ρωσική δήλωση. Ο κύριος Κασουλίδης είχε αναφέρει ότι η Ρωσία παραδοσιακά στηρίζει τις κυπριακές θέσεις στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Πρόσθεσε ότι δεν θέλει να επεκταθεί περαιτέρω, αφού, όπως είπε, οι ρωσικές δηλώσεις έγιναν με αφορμή δημοσιεύματα για δηλώσεις του Ταγίπ Ερντογάν, οι οποίες δεν έχουν επισημοποιηθεί. Το ΑΚΕΛ δηλώνει ότι πάντα υποστηρίζει έστω και μόνο του ότι η μονομερής προσήλωση στον αγγλοαμερικανικό παράγοντα δεν ήταν προς όφελος του κυπριακού λαού. Ο Χρήστος Χριστοφίδης, μέλος του πολιτικού γραφείου του κόμματος, τόνισε ότι η πάγια θέση του ΑΚΕΛ είναι η εμπλοκή στο Κυπριακό όλων των χωρών μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας, πόσο μάλλον, όπως είπε, χωρών όπως η Ρωσία που παραδοσιακά στηρίζουν τις θέσεις της Κύπρου. Προς αυτήν την κατεύθυνση πρέπει να δει η κυβέρνηση πώς πετυχαίνει την ενεργότερη συμμετοχή του Συμβουλίου Ασφαλείας και ασφαλώς φίλων χωρών όπως η Ρωσία, και είναι καλοδεχούμενη αυτή η στροφή 180 μοιρών, όσων μέχρι προχτές έθελαν μονομερώς να μας εντάξουν στο ΝΑΤΟ. Το ΔΥΚΟ, δια της εκπροσώπου του Χριστιάνα Ερωτοκρίτου, θέτει θέμα τάξης για τον Υπουργό Εξωτερικών Ιωάννη Κασουλίδη και δηλώνει ότι αν η κυβέρνηση προτιμά η Ρωσία να μην αναμειγνύεται στο Κυπριακό, να το πει ξεκάθαρα. Μετά την δίωρη ομιλία του Προέδρου της Δημοκρατίας στη Βουλή, στην οποία απέφυγε να καταδικάσει την Τουρκία, τώρα έχουμε και τους ποντιοπιλατισμούς του Υπουργού Εξωτερικών. Ξεχνά ο κύριος Κασουλίδης ότι η Κυπριακή Δημοκρατία πάντα προσφεύγει στη βοήθεια της Ρωσίας για να αντιμετωπίσει την υπόσκαψή της στο Συμβούλιο Ασφαλείας, κυρίως από την Βρετανία. Η ΕΔΕΚ αναφέρει σε γραπτή ανακοίνωση ότι οι χθεσινές δηλώσεις του κ. Κασουλίδη επιβεβαιώνουν, όπως υποστηρίζει, ότι αντιμετωπίζει σοβαρά ζητήματα πολύ επιφανειακά, επιπόλαια και χωρίς στρατηγικό βάθος. Στην ανακοίνωση της ΕΔΕΚ προστίθεται ότι ο ρωσικός παράγοντας, που είναι ενισχυτικός ως προς τις θέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας, αντί να αξιοποιηθεί, υπονομεύεται και παραμερίζεται. Απογοητευτική μέχρι παρεξηγήσεως χαρακτήρισε τη δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών ο Γιώργος Περδίκης. Κατέκρινε επίσης την κυβέρνηση γιατί, όπως είπε, συντάχθηκε με τις υπόλοιπες 27 χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καταγγέλλοντας τη Ρωσία για τη δράση της στη Συρία. Αντί να καταγγελθεί η Τουρκία για τις επιθέσεις της κατά των Κούρδων
Αντί να καταγγελθεί η Τουρκία για την προκλητική της και επιθετική της στάση απέναντι στη Ρωσία, η Κύπρος συνένεσε στο να καταγγελθεί η Ρωσία. Έντονα επικριτικός για τον κύριο Κασουλίδη ήταν και ο Γιώργος Λιλίκας, ο οποίος είπε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών έπρεπε να χαιρετήσει και να ενθαρρύνει και άλλες φίλες χώρες να παρέμβουν και να ασκήσουν την ίδια κριτική προς την Τουρκία. Αντί τούτου, ο κύριος Κασουλίδης κάνει πλάτες στην Τουρκία και αφήνει εκτεθειμένη τη Ρωσία. Πρέπει να αποφασίσει ο κύριος Κασουλίδης ότι το κριτήριο του θα είναι η προάσπιση των εθνικών μας δικαιωμάτων και όχι να έχει έγνοια αν θα κακοφανεί σε κάποιες άλλες πρωτεύουσες εάν υποστηρίξει τη θετική στάση της Ρωσίας. 14 κιλά ναρκωτικά κατέσχαν τα μέλη της ΙΚΑΝ στη Λάρνακα. Σε 2 διαφορετικές υποθέσεις συνελήφθησαν συνολικά 6 νεαροί από τη Λεμεσό και τη Λευκοσία. Το πρωί οδηγήθηκαν στο δικαστήριο και τέθηκαν υποκράτηση για 6 μέρες. Πακέτο που είχε έρθει με κούριερ από το Βέλγιο και περιείχε 3 συσκευασίες κάναβης βάρους 11,5 κιλών παρέλαβε ζευγάρι 28χρονος και 23χρονη από τη Λάρνακα. Το πακέτο είχε παραληφθεί λίγο μετά τις 2:30 χθες το μεσημέρι από γραφείο ταχυμεταφορών κοντά στο παλιό αεροδρόμιο Λάρνακας. Άντρες της ΙΚΑΝ που είχαν θέσει υπό παρακολούθηση το αυτοκίνητο του νεαρού ζευγαριού το ανέκοψαν. Στην παρουσία των νεαρών ανοίχθηκε το χάρτινο κυβότιο με τον αργό θάνατο που μόλις είχαν παραλάβει. Μέσα υπήρχε ξηρή φυτική ύλη κάναβης του βάρους 11,5 κιλών. Κατά τις έρευνες διαπιστώθηκε ότι ο νεαρός είχε παρουσιαστεί με άλλο όνομα και είχε δώσει πλαστά στοιχεία στο γραφείο ταχυμεταφορών. Έγινε έρευνα και στο διαμέρισμα όπου διαμένει το ζευγάρι και εντοπίστηκε σπαστήρας όπου υπήρχαν εμφανή ίχνη κάναβης. Ο 28χρονος και η 23χρονη τέθηκαν υποκράτηση για 6 μέρες. Η νεαρή αρνείται ανάμειξη. Σήμερα εκδόθηκε δικαστικό ένταλμα σύλληψης για συγγενικό του πρόσωπο του 29χρονου, το οποίο τα στοιχεία ήταν καταγραμμένα στο κυβότιο με τα ναρκωτικά ως παραλήπτη και καταζητείται. Την ίδια περίπου ώρα, αρκετά χιλιόμετρα μακριά σε χωματόδρομο στη Σκαρίνου, νεαρός 19 χρόνων συνελήφθη έπειτα που θεάθηκε να ξεφορτώνεται σακούλι με 2 κιλά και 284 γραμμάρια ξηρής φυτικής ύλης κάναβης. Επέβαινε, όπως διαπιστώθηκε, σε κλοπημαίο όχημα με πλαστούς αριθμούς εγγραφής. Ο νεαρός είχε τεθεί υπό παρακολούθηση πριν από αρκετή ώρα, δηλαδή από τη Μουταγιάκα, όταν είχε συναντηθεί με 25χρονο και κοπέλα 21 χρόνων και θεάθηκε εκεί να παραλαμβάνει σακούλι με ναρκωτικά. Οι άντρες της ΙΚΑΝ που είχαν βεβαιωθεί ότι γινόταν κοντραμπάντο ναρκωτικών παρακολουθούσαν στενά τις κινήσεις τους και είδαν να τους πλησιάζει με μοτοποδήλατο νεαρός 28 χρόνων. Όταν τελείωσε το κοντραμπάντο, ο 19χρονος θεάθηκε να φεύγει μόνος με το όχημά του. Τον ακολούθησαν όμως και οι άλλοι 3 που επέβησαν σε δεύτερο αυτοκίνητο που οδηγούσε ο 25χρονος. Καθοδόν φαίνεται ότι οι επιβαίνοντες των οχημάτων αντιλήφθηκαν την παρουσία των αστυνομικών και βγήκαν από την έξοδο χειροκητείας προσπαθώντας να διαφύγουν. Μάλιστα πήραν τον παλιό δρόμο Σκαρίνου και στη συνέχεια βγήκαν σε χωματόδρομο όπου ο 19χρονος θεάθηκε να σταματάει και να αφήνει κάτω από δέντρο ένα σακούλι το οποίο παρέλαβαν τα μέλη της ΙΚΑΝ και διαπιστώθηκε ότι περιείχε ξηρή φυτική ύλη κάναβης μεικτού βάρους 2 κιλών και 284 γραμμαρίων. Ο 25χρονος που οδηγούσε το δεύτερο αυτοκίνητο μόλις αντιλήφθηκε τα μέλη της ΙΚΑΝ, στην προσπάθειά του να διαφύγει, συγκρούστηκε με το υπηρεσιακό όχημα της αστυνομίας. Ο 29χρονος επιτέθηκε επίσης εναντίον μέρους της ΙΚΑΝ κατά τη σύλληψή του. Στο δικαστήριο όπου οδηγήθηκαν οι 4 νεαροί, διατάχθηκε η κράτησή τους για 6 ημέρες. Σύμφωνα με τον εξεταστή της υπόθεσης, ένας από τους υπόπτους πιστεύεται ότι ενέχεται σε άλλες 3 σοβαρές υποθέσεις ναρκωτικών. Τερματισμό των ρωσικών βομβαρδισμών στη Συρία ζήτησε η Συριακή Αντιπολίτευση, ανακοινώνοντας ταυτόχρονα ότι είναι έτοιμη υπό αυτές τις συνθήκες να αποδεχθεί προσωρινή ανακοχή. Άμεση ήταν η απάντηση της Μόσχας, η οποία ξεκαθάρισε ότι δεν πρόκειται να σταματήσει να συνδράμει τις προσπάθειες της Συριακής κυβέρνησης για καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Για πιθανότητα προσωρινής ανακοχής κάνει λόγο η Συριακή Αντιπολίτευση υπό την προϋπόθεση ότι οι σύμμαχοι της Δαμασκού συμπεριλαμβανομένης της Ρωσίας θα προχωρήσουν σε κατάπαυση του πυρός και θα επιτραπεί η διανομή ανθρωπιστικής βοήθειας σε όλη τη χώρα. Οι διαφορετικές ομάδες της αντιπολίτευσης συμφώνησαν με την πιθανότητα επίτευξης συμφωνίας προσωρινής ανακοχής, η οποία θα επιτευχθεί μέσω διεθνούς διαμεσολάβησης, αναφέρει σε ανακοίνωσή της η διαπραγματευτική ομάδα της αντιπολίτευσης.
Η ίδια ανακοίνωση προδιαγράφει ότι τα Ηνωμένα Έθνη πρέπει να εγγυηθούν ότι η Ρωσία, το Ιράν και οι ακραίοι παραστρατιωτικοί θα αποδεχτούν ταυτόχρονη κατάπαυση του πυρός. Η δε κυβέρνηση της Δαμασκού θα προχωρήσει στην ελευθέρωση κρατουμένων. Στην ανακοίνωση όμως δεν γίνεται καμία αναφορά στους τουρκικούς βομβαρδισμούς εναντίον κουρδικών και συριακών θέσεων. Μερικές ώρες νωρίτερα, οι ηγέτες κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είχαν καλέσει τη Μόσχα να σταματήσει να βομβαρδίζει αντάρτες στη Συρία, ενώ κατηγόρησαν τη Ρωσία και το Ιράν πως απειλούν τις ειρηνευτικές προσπάθειες και ακόμη ότι βοηθούν το Ισλαμικό κράτος και επιδεινώνουν το πρόβλημα των προσφυγικών ροών προς την Ευρώπη. Η απάντηση του Κρεμλίνου ήταν άμεση και σκληρή. Εκπρόσωπος του Βλαντιμίρ Πούτιν τόνισε ότι η Ρωσία θα εξακολουθήσει την πολιτική γραμμή που αποσκοπεί στην προσφορά συνδρομής και βοήθειας προς τις Συριακές ένοπλες δυνάμεις στην επίθεσή τους εναντίον των τρομοκρατών. Και ενώ όλα βρίσκονται στην κόψη του ξηραφιού, ο Φρανσουά Ολάν εκτιμά ότι ένας ρωσοτουρκικός πόλεμος είναι πολύ πιθανός όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Mais là, il y a un risque de guerre. Et c'est pourquoi le Conseil de sécurité se réunit, en tout cas au niveau de ses représentants en ce moment. Vous croyez à un risque de guerre entre la Turquie et la Russie? Enfin, qui ne sera pas une guerre directe, mais qui peut être une guerre indirecte quand il y a des avions qui bombardent les mêmes populations dans le nord de la Syrie. Il faut tout faire pour éviter cette escalade. C'est vous qui avez employé le mot. Il y a une escalade. Il faut tout faire pour maintenant arriver à une solution politique. Χωρίς αποτέλεσμα ολοκληρώθηκαν όμως και οι χθεσινές διαβουλεύσεις των μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο συνεδρίασε για 3 ώρες και κλεισμένων των θυρών κατόπιν αιτήματος της Ρωσίας. Η Ρωσία πρότεινε σχέδιο ψηφίσματος το οποίο καταδίκαζε το συνεχόμενο βομβαρδισμό εδάφους της Συρίας από την Τουρκία, καθώς και την αδιάκοπη ροή ξένων τρομοκρατών στη Συρία, την εισβολή στρατιωτικού προσωπικού και την παράνομη μετακίνηση οπλισμού. Η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Βρετανία, η Νέα Ζηλανδία και η Ισπανία απέρριψαν αμέσως το κείμενο που υπέβαλε η Μόσχα. Το απόγευμα έγινε γνωστό ότι Σεργκέι Λαυρόφ και Τζον Κέρι είχαν τηλεφωνική συνομιλία στην οποία συζήτησαν τις εξελίξεις. Σύμφωνα με το Reuters, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών τόνισε ότι η Τουρκία πρέπει να σταματήσει τις προκλητικές ενέργειες. Οι δύο υπουργοί επιβεβαίωσαν πως ο συντονισμός των στρατιωτικών ενεργειών ΗΠΑ και Ρωσίας είναι απαραίτητος προκειμένου να διασφαλιστεί η επίτευξη ανακοχής στη Συρία. Συζήτησαν επίσης τους όρους αυτής της ανακοχής. Η ρωσική και ιρανική εμπλοκή στον πόλεμο στη Συρία έχει ενισχύσει τις συριακές κυβερνητικές δυνάμεις που σημειώνουν επιτυχίες στο πεδίο τις τελευταίες εβδομάδες, πλησιάζοντας την πλήρη περικύκλωση του Χαλεπιού. Η Τουρκία επέκτηνε τους βομβαρδισμούς σε πολλούς τομείς του Χαλεπιού που ελέγχονται από τους Κούρδους αντάρτες, στους οποίους επιρρύπτει την ευθύνη για την πολύ νεκρή βομβιστική επίθεση της Τετάρτης στην Άγκυρα. Οι Κούρδοι μαχητές που ελέγχουν τα 3/4 των συνόρων Συρίας-Τουρκίας υποστηρίζονται από την Ουάσιγκτον, διότι βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της μάχης εναντίον του Ισλαμικού κράτους, το οποίο έχει καταλάβει τεράστιες εκτάσεις της Συριακής επικράτειας. Τα γεράκια για την απελευθέρωση του Κουρδιστάν ανέλαβαν την ευθύνη για την επίθεση της 17ης Φεβρουαρίου στην Άγκυρα. Προειδοποιούν μάλιστα για νέες επιθέσεις στους τουρίστες που σχεδιάζουν να επισκεφτούν την Τουρκία. Απόψε ο Τούρκος Πρωθυπουργός Αχμέτ Νταβούτογλου ανακοίνωσε ότι μετά την τελευταία επίθεση θα ενισχυθεί η ασφάλεια σε όλη τη χώρα και ιδιαίτερα στην Άγκυρα με επιπρόσθετο ανθρώπινο δυναμικό. Η κουρδική αυτονομιστική οργάνωση Γεράκια για την Απελευθέρωση του Κουρδιστάν, γνωστή με το ακρονίμιο ΤΑΚ, ανέλαβε την ευθύνη για τη βομβιστική επίθεση της περασμένης Τετάρτης στην Άγκυρα, που στοίχησε τη ζωή σε 28 ανθρώπους. Σε ανακοίνωση στον ιστότοπό της, η οργάνωση αναφέρει ότι διενήργησε την επίθεση ως αντίπινο στις πολιτικές του Προέδρου της Τουρκίας Ταϊπ Ερντογάν και υπόσχεται ότι θα συνεχίσει τις επιθέσεις. Η ΤΑΚ, που έχει αναφέρει ότι η σύνδεσή της με το Εργατικό Κουρδικό Κόμμα ΠΚΚ έχει διακοπεί, γνωστοποιεί επιπλέον ότι ο βομβιστής αυτοκτονίας ήταν ένας Τούρκος 26 ετών, γεννημένος στην πόλη Βαν στην Ανατολική Τουρκία. Ανησυχία εκφράζουν πολίτες στην Άγκυρα. Artı bir de bu patlattıkları yer Genelkurmay Kavşağı, oraya yanaşamazsınız. Yani ben bir kere arkadaşlarımı bekliyordum. Asker bana git dedi ki, bir hanım halimle yani. Git dedi, bu nasıl bir bomba geldi arabayla ve nasıl patlattı biz anlayamıyoruz. Onun için çok korkuyoruz. Yani kalabalık yerlere girmeyi düşünmüyoruz hiç artık. Biz barış istiyoruz. Bizim savaşta falan işimiz olmamalı. Yani bizim işte sınırı kevgire çevirdiler. Giren çıkan belli olmayınca olacağı bu oluyor işte. Η οργάνωση είχε πρόσφατα αναλάβει την ευθύνη για την επίθεση με όλμους στο δεύτερο μεγαλύτερο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης τον Δεκέμβριο, κατά την οποία σκοτώθηκε ένας άνθρωπος.
Τα γεράκια για την απελευθέρωση του Κουρδιστάν προειδοποίησαν επίσης τους τουρίστες για τον κίνδυνο που διατρέχουν να επισκεφθούν την Τουρκία. Ο τουρισμός είναι ένας στόχος που θέλουμε να καταστρέψουμε. Συμβουλεύουμε τους ξένους και Τούρκους τουρίστες να μην επισκέπτονται τις τουριστικές περιοχές της Τουρκίας, σημειώνουν σε ανακοίνωση που ανήρτησαν. Προειδοποίησαν επιπλέον ότι εκείνοι δεν θα είναι υπεύθυνοι για όσους πεθάνουν στις επιθέσεις που θα διενεργήσουν σε αυτούς τους τομείς. Ύστερα από μια δραματική συνεδρία της Ολομέλειας της Βουλής των Ελλήνων με έντονους διαξυφισμούς από τους πρόεδρους των κομμάτων, ψηφίστηκε τελικά το νομοσχέδιο για το παράλληλο πρόγραμμα της κυβέρνησης. Ο Πρωθυπουργός Αλέξη Τσίπρας και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κυριάκος Μητσοτάκης διασταύρωσαν τα ξύφη τους για το παράλληλο πρόγραμμα, αλλά βρέθηκε δυνατότητα για εθνική στάση σε σημαντικά θέματα όπως είναι το προσφυγικό. Θα μας ενημερώσει ο Φάνης Παπαθανασίου. Φάνη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Με τη θετική ψήφο λοιπόν μόνο των δύο συγκυβερνώντων κομμάτων εγκρίθηκε απόψε στη δίμηνη συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής στο νομοσχέδιο για το λεγόμενο παράλληλο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Η Δημοκρατία Τουρκία Αυγή και Ένωση Κεντρών του καταψήφισαν επί της αρχής, παρόν δήλωσαν το Κομμουνιστικό Κόμμα, η Δημοκρατία και την παράδοση του ποτάμι. Αυτό που προκύπτει τώρα από την αντιπαράθεση των Αλέξη Τσίπρα και του Κυριάκου Μητσοτάκη είναι ότι δημιουργούνται νέα δεδομένα μετά και τις επαφές που είχαν και οι δύο στις Βρυξέλλες. Νέα δεδομένα σε ό,τι αφορά την εθνική συνεννόηση, τα άλλα φορτισμένο πολιτικό σκηνικό της χώρας. Ο κ. Μητσοτάκης, είδαμε τον κ. Μητσοτάκη να υπογραμμίσει την απόφασή του να υιοθετήσει σε ευρωπαϊκό πεδίο στάση εθνικής ευθύνης, υπερασπιζόμενος, όπως είπε, τα συμφέροντα της Ελλάδας και απαιτεί να δηλώνει ότι η Νέα Δημοκρατία θα ψηφίσει όλες τις νομοθετικές πρωτοβουλίες που κρίνονται υποφελείς για την οικονομία και την κοινωνία. Έτσι λοιπόν φαίνεται ότι δημιουργούνται νέα δεδομένα προς την εθνική συνεννόηση μεταξύ του κυβερνώντος κόμματος και του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Παρ' όλα αυτά ήταν σκληρή κόντρα ανάμεσα στον Πρωθυπουργό και τον Αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης κατά τις δευτερολογίες του στη διάρκεια της συζήτησης στην Ολομέλεια. Θα περιμένετε πολύ καιρό ακόμη γιατί οι εκλογές θα γίνουν σε 3,5 χρόνια και θα πάσει το αυτές, είπε ο Αλέξης Τσίπρας. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι το προσφυγικό είναι εθνική σημασία θέμα και θα πρέπει να μιλάνε όλοι με την ίδια φωνή και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Ο κ. Τσίπρας σχολίασε επίσης την αναφορά του επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης σε παλαιότερες δηλώσεις της Κασίας του Στρατουλοπούλου, της πρώην επικεφαλής μεταναστευτικής πολιτικής, για άλλες χώρες που φιλοξενούν εκατομμύρια πρόσφυγες, ενώ από πλευράς του ο κ. Μητσοτάκης επιτέθηκε στην κυβέρνηση για τη στάση του στην προσφυγική κρίση και τις διαπραγματεύσεις με τους εταίρους, λέγοντας ότι μου έκανε εντύπωση η στάση στο προσφυγικό, αφήνει να εκτιμήσει τη στάση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης που και στην Ευρώπη και έβαλε πλάτη, μιλούσε για αλλαγή πολιτικής, ανέφερε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Σε ευχαριστώ πολύ, Φάνη. Καλό σου βράδυ. Έφυγε από τη ζωή στα 84 του χρόνια ο Ουμπέρτο Έκο, ένας από τους κορυφαίους διανοούμενους του τελευταίου αιώνα. Αφήνει μια κληρονομιά πολιτισμού, ιδεών, μυθιστορημάτων και διδαχών. Σημειολόγος και θεωρητικός της γλώσσας με έδαφος αναζήτησης που δεν γνώρισε όρια, ο Ιταλός συγγραφέας και καθηγητής έγινε γνωστός ανά το παγκόσμιο για το όνομα του Ρόδου. Συγγραφέας, φιλόσοφος, κριτικός λογοτεχνίας, καθηγητής, πρωτοπόρος της σημειωτικής, θεωρητικός της γλώσσας, μεταφραστής. Ο Ουμπέρτο Έκο έφυγε στα 84 του χρόνια, αφήνοντας πίσω του έργο που του είχε εξασφαλίσει μια θέση στην αιωνιότητα. Γεννημένος στην Αλεσάνδρεια της Ιταλίας το 1932, ακολούθησε σπουδές μεσαιωνικής φιλοσοφίας και λογοτεχνίας στο Τωρίνο και έγινε διδάκτορας φιλοσοφίας το 1954. Εργάστηκε ως διευθυντής πολιτιστικών προγραμμάτων στην κρατική τηλεόραση RAI. Όταν έχασε τη δουλειά του, βρήκε χρόνο να ασχοληθεί περισσότερο με το γράψιμο. Ανέπτυξε τη δική του θεωρία στη σημειολογία. Από το 1975 είχε την έδρα του καθηγητή σημειωτικής στο Πανεπιστήμιο της Μπολόνια. Το όνομα του Ρόδου, το πρώτο του μυθιστόρημα που κυκλοφόρησε σχετικά αργά, το 1980, του χάρισε απρόσμενη διεθνή αναγνώριση. Μεταφράστηκε σε 43 γλώσσες και έχει πουλήσει τουλάχιστον 9 εκατομμύρια αντίτυπα. Έγινε ταινία με τον Σον Κόνερι στο ρόλο του αδελφού Γουλιέλμου, πρώην ιεροεξεταστή που αναλαμβάνει να ερευνήσει τον ύποπτο θάνατο ενός μοναχού σε ένα βαΐο της Βόρειας Ιταλίας τον 14ο αιώνα. A man of reason in a world of blind faith. Yes, small blood here. You mean that he committed suicide? Το εκρεμές του Φουκώ, το νησί της προηγούμενης μέρας, το Μπαουντολίνο, είναι ορισμένα από τα πιο γνωστά του μυθιστορήματα. Έγραφε μέχρι πρόσφατα. Πολύγλωσσος, γνώριζε μεταξύ άλλων αρχαία ελληνικά και λατινικά. Ζούσε με τη Γερμανίδα σύζυγό του σε ένα διαμέρισμα με 30.000 βιβλία στο Μιλάνο και στο εξοχικό του στο Ρίμινι.
Η ανθρωπότητα τον αποχαιρετά με τιμές, με μηνύματα που φτάνουν από παντού. Ολόκληρος ο κόσμος, είχε πει ο ίδιος ο Έκο, είναι ένα ένιγμα, ένα άκακο ένιγμα που γίνεται τρομερό λόγω της δικής μας μανιώδους προσπάθειας να το ερμηνεύσουμε. Δείτε κυρίες και κύριοι σε λίγο στο δελτίο μας αιωνόβια δέντρα στο βωμό της διαπλάτηνσης της λεωφόρου Λάρνακο στην Ακλαντζά. Έντονη αντίδραση των κατοίκων. Το τελευταίο αντίο στον Παντελή Παντελίδη είπαν το μεσημέρι η οικογένεια, οι φίλοι, οι συνάδελφοι αλλά και πλήθος θαυμαστών του δημοφιλούς τραγουδιστή. Η σωρός του που εκτέθηκε σε λαϊκό προσκύνημα έφτασε το πρωί στον Ιερό Ναό του Αγίου Σπυρίδωνος στην Αιωνία όπου γινόταν το αδιαχώρητο. Θα μας ενημερώσει ο Αλφόνσος Βιτάλης. Αλφόνσο, καλησπέρα από τη Λευκοσία. Καλησπέρα από την Αθήνα. Σε κλίμα συγκίνησης και οδύνης, μια λαοθάλασσα στόδας το μεσημέρι τον 32χρονο τραγουδιστή Παντελή Παντελίδη σκοτώθηκε σε τροχαίο δυστύχημα το πρωί της Πέμπτης στην τελευταία κατοικία. Τραγικές μορφές. Οι γονείς του Παντελή Παντελίδη, Σταύρο και Αθηνά και τα αδέρφια του Τριαντάφυλλος και του Κωνσταντίνους. Συγγενείς συνεργάτες από τον καλλιτεχνικό χώρο, πρώην συνάδελφοί του από το καλλιτεχνικό ναυτικό και πλήθος κόσμου που έφτασε κατά ορισμένες εκτιμήσεις. Τις 20.000 βρέθηκαν από νωρίς το πρωί στον Ιερό Ναό του Αγίου Σπυρίδων της Νέας Ιωνίας για να πούν το τελευταίο αντίο, να αφήσουν ένα λουλούδι και να τραγουδήσουν τα τραγούδια του αδικαχωμένου Παντελή. Στη Νέα Ιωνία που γεννήθηκε και μεγάλος ο Παντελίδης, η σωρός εκτέθηκε σε λαϊκό προσκύνημα ενώ οι ουρά εκείνων που ήθελαν να ποτίσουν το ίστατο φόρο τιμής έφταναν ακόμα και 3 τετράγωνα μακριά από την εκκλησία. Το φέρετρό ήταν τυλιγμένο με την ελληνική σημαία και πάνω τους ήταν το πηλίκιο και τα παράσημά του από το πολεμικό ναυτικό. Το φέρετρο έφτασε στον Ιερό Ναό του Αγίου Σπυρίδωνα λίγο πριν τις 10 το πρωί με την μπάντα του τραγουδιστή να παίζει τη μουσική της επιτυχίας του. Είχα κάποτε μια αγάπη. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε με θερμά χειροκροτήματα και στη συνέχεια η σωρός παρέμεινε στο εσωτερικό του ναού. Στο νεκροταφείο της Μεταμόρφωσης, όπου μεταφέρθηκε μετά την εξώδιο ακολουθία η σωρός του Παντελίδη, είχε συγκεντρωθεί και εκεί ένα τεράστιο πλήθος κόσμου για το τελευταίο αντίο. Ανάμεσα στους χιλιάδες επωνύμους και ανώνυμους που παρευρέθηκαν στην κηδεία, υπήρξαν και πολύ γνωστοί καλλιτέχνες με τους οποίους συνεργάστηκε ο Παντελίδης ή είχε φιλικές σχέσεις μαζί τους, όπως ο Αντώνης Ρέμος, ο Βασίλης Καράς, η Δέσποινα Βανδύ, ο Γιώργος Μαζονάκης, η Νατάσα Σαδωρίδου, ο Γιάννης Φλωρινιώτης, η Άντζελα Δημητρίου, ο Αντίπας, ο Μάκης Χριστοδουλόπουλος και άλλοι. Αλφόνσο, θα σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό σου βράδυ. Έφυγε κυρίες και κύριοι σε ηλικία 70 ετών από καρδιακή ανεπάρκεια ο Άκης Μελετίου, ένα από τα κορυφαία στελέχη του ΡΙΚ. Υπηρέτησε το κρατικό κανάλι για 4 δεκαετίες ενώ ήταν κύριος παρουσιαστής ειδήσεων στην τηλεόραση για σχεδόν 35 χρόνια. Η κηδεία του θα τελεστεί την Τρίτη από τον Ιερό Ναό Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης στη Λευκοσία. Καλησπέρα σας. Το Κυπριακό συζήτησαν χθες βράδυ στη Νέα Υόρκη ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών Πέρες Ντεκουέιαρ και ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας Σαφάν Γκυράι. Η χαρακτηριστική φωνή του Άκη Μελετίου σήγησε. Η σεμνή και διακριτική, αλλά και την ίδια ώρα τόσο επιβλητική παρουσία του δεν είναι πια μαζί μας. Η καρδιά του τον πρόδωσε λίγο μετά τα μεσάνυχτα της Παρασκευής. Ο Άκης Μελετίου, ένα από τα κορυφαία για 4 δεκαετίες στελέχη του ΡΙΚ, άφησε την τελευταία του πνοή σε ηλικία 70 ετών από καρδιακή ανεπάρκεια και σκόρπισε θλίψη σε συγγενείς, φίλους και συναδέλφους. Γεννημένος στη Λευκοσία το 1946, σπούδασε στη θεατρική σχολή του Εύη Γαβριλίδη. Σε πολύ νεαρή ηλικία πέρασε το κατόφλι του ΡΙΚ και έπαιξε σε θεατρικά έργα στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση. Στην πρώτη ευκαιρία που του δόθηκε, αποφασίζει να εγκαταλείψει το θέατρο και να αφοσιωθεί στις ειδήσεις. Εκφωνητής δελτίων ειδήσεων στο ραδιόφωνο και για 30 χρόνια ο κύριος παρουσιαστής δελτίων ειδήσεων στην τηλεόραση. Ασπρόμαυρες ειδήσεις χωρίς τηλεϊποβολέα. Ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας Κίκης Λαζαρίδης είπε στη λογοδοσία του ότι οι κυπριακές αερογραμμές έχουν σημειώσει σημαντική βελτίωση σε όλους τους τομείς των εργασιών τους. Ενημέρωση από τον Γιάννη Νικολάου. Κέρδισε γρήγορα το σεβασμό των συναδέλφων του για την ακεραιότητα του χαρακτήρα του.
Άνθρωπος χαμηλών τόνων, δυναμικός, ενέπνευσε ήθος και επαγγελματισμό στους νεαρότερους. Χαρακτηριστικό στοιχείο του επαγγελματισμού του, όταν ήταν εκφωνητής του Δελτίου Ειδήσεων και ο γιος του Μαρίνος ενεπλάκησε τροχαίο στην Κρήτη. Και ο συνάδελφός του Μαρίνος Μελετίου από τη Λευκοσία, στο κέντρο, μπήκαν στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας, οδηγώντας δίκυκλα στο δρόμο Ηρακλείου Αγίου Νικολάου και συγκρούστηκαν με αυτοκίνητο. Στην Κρήτη είχε πάει μόλις πριν 2 εβδομάδες για εκπαίδευση ως αξιωματικός στη σχολή πεζικού μαζί με τον Μελετίου. Όμως, πέρα από επαγγελματίας, ήταν και άνθρωπος. Με δυσκολία εκφωνεί την είδηση. Τη σκητάλη παίρνει συνάδελφός του Αλίκη Φεραίου, μέχρι να επανέλθει ο Άκης. Στο πλευρό του, στη ζωή αλλά και στην επαγγελματική του πορεία, η σύζυγός του Τασούλα, η οποία επίσης εργαζόταν στο Ρίκος εκφωνήτρια ειδήσεων. Απέκτησα 2 παιδιά, τον Γιώργο και τον Μαρίνο. Ο Άκης Μελετίου, τα τελευταία χρόνια πρωτού φύγει από το ΡΙΚ, ήταν λειτουργός προγραμμάτων του ραδιοφώνου. Το ΡΙΚ αποχαιρετά με θλίψη και συγκίνηση τον Άκη Μελετίου, ένα όνομα ταυτισμένο με το κρατικό κανάλι. Μόλις έχουμε τα πρώτα συγκεντρωτικά αποτελέσματα, θα είμαστε και πάλι μαζί σας. Η κηδεία του θα τελεστεί την Τρίτη στις 3:15 το απόγευμα από τον Ιερό Ναό Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης στη Λευκοσία. Οι εισφορές θα γίνονται στο Σύνδεσμο Ελπίδα για παιδιά και εφήβους με καρκίνο και λευκαιμία. Και αυτό είναι το τέλος του Δελτίου Ειδήσεων των 8.30. Το επόμενο Δελτίο Ειδήσεων θα μεταδοθεί γύρω στις 11:05. Καλό βράδυ. Στο μικροσκόπιο ερευνών των λειτουργών, τους οποίους διόρισε ο Κυπριακός Οργανισμός Ανάπτυξης Γης, όλες οι διαδικασίες που ακολουθήθηκαν στον οικισμό Νηρέας 1 στο νοσόματο Λεμεσού. Μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού μεταβαίνουν επί τόπου το ερχόμενο Σάββατο. 2 ερευνώντες λειτουργοί διορίστηκαν από το Διοικητικό Συμβούλιο του Κυπριακού Οργανισμού Ανάπτυξης Γης για να διερευνήσουν όλα όσα αφορούν τον οικισμό Νηρέας 1 στο νοσόματο Λεμεσού. Θα εξετάσουν όλες τις πτυχές του υφιστάμενου έργου από τη στιγμή που είχε προκηρυχθεί η προσφορά μέχρι και την αποπεράτωση του έργου μέχρι και σήμερα, για να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί και αν υπάρχουν οποιασδήποτε φυσικά ευθύνες να αποδοθούν. Το έργο παραδόθηκε το 2011 και λίγους μήνες αργότερα εντοπίστηκαν κακοτεχνίες, παρουσιάστηκε υγρασία, υπήρξε αποκόλληση κεραμικών τοίχου και υπερχειλίζουν οι αποχετευτικοί λάκκοι. Ο Υπουργός Εσωτερικών Σοκράτης Χάσικος, αφού μελέτησε την έκθεση της ελεκτικής υπηρεσίας, έστειλε επιστολή στο Γενικό Εισαγγελέα Κώστα Κληρίδη, αφού φαίνεται να έχουν διαπραχθεί ποινικά αδικήματα. Το ερχόμενο Σάββατο στις 11 το πρωί, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Κυπριακού Οργανισμού Ανάπτυξης Γης θα επισκεφθούν την περιοχή του ασώματου σε μια προσπάθεια να εξευρεθούν υπό τις περιστάσεις λύσεις στο θέμα που προέκυψε στον οικισμό. Ο οργανισμός οφείλει να προβεί στις απαραίτητες επιδιορθώσεις, τόνισε ο κ. Πετρίδης. Ενημερώσουμε τους ιδιοκτήτες ότι άμεσα θα προβούμε με τη συγκατάθεση τους φυσικά σε όλες τις απαραίτητες επιδιορθώσεις, ούτως ώστε να λυθούν τα προβλήματα που υπάρχουν εντός των διαμερισμάτων στην πολυκατοικία του Νηρέα 1. Προσωρινή λύση στο πρόβλημα που παρατηρείται με την υπερχείληση των αποχετευτικών λάκκων δίδεται με τη συχνή αντλησή τους από βιτιοφόρα. Το πρόβλημα που θα παραμείνει και θα τύχει εφαρμογή σε κατοπινό στάδιο για να μπορέσουμε και εμείς να δούμε με ποιον ακριβώς τρόπο θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα, είναι το θέμα που υφίσταται με τους απορροφητικούς λάκκους και τα προβλήματα που υπάρχουν εκεί, όπως γνωρίζετε, με το επέδαφος κτλ. Οριστική λύση αναμένεται να δοθεί με την κατασκευή στην περιοχή του αποχετευτικού συστήματος. Κύμα αντίδραση στην Αγλαντζά για την επικείμενη αποκοπή ονόβιων κυπαρισιών στη λεωφόρο Λάρνακος. Τα δέντρα θα κοπούν στο πλαίσιο της διαπλάτυνσης του δρόμου. Κάτοικοι της περιοχής και το κίνημα οικολόγων συγκεντρώθηκαν στην περιοχή διαμαρτυρόμενοι και αξιώνοντας ματέωση των εν λόγω σχεδιασμών. Οι κάτοικοι της Αγλαντζάς, η Επιτροπή Αγώνα Αγλαντζάς, η Επιτροπή Πρωτοβουλίας Περιοχής Άτη ΡΙΚ και το κίνημα οικολόγων ύψωσαν τη φωνή τους ενάντια στη διαπλάτυνση της λεωφόρου Λάρνακος. Συγκεντρώθηκαν στο ύψος της λεωφόρου κοντά στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, όπου προγραμματίζεται να αποκοπούν σειρά αιωνόβιων κυπαρισιών και πραγματοποίησαν εκδήλωση διαμαρτυρίας. Αυτόν το έργο λοιπόν που παρεμποδίζουμε σε εισαγωγικά ή συνομωτήσαμε να παρεμποδίσουμε είναι αποτέλεσμα σειράς παρατυπιών και παρανομιών.
Και εκεί είμαστε στα δικαστήρια για κάποιες από αυτές τις παρανομίες. Οι διαμαρτυρόμενοι κάτοικοι επικαλούνται τη δικαστική διαδικασία η οποία εκκρεμεί σε σχέση με τους σχεδιασμούς διαπλάτησης του δρόμου και καλούν τις αρχές να μην προχωρήσουν στην αποκοπή των κυπαρισιών. Εσούσης δικαστικής διαδικασίας οι αρχές προχώρησαν έτσι θελικά να αρχίσουν την αποκοπή των δέντρων χωρίς να περιμένουν την απόφαση του δικαστηρίου. Τα δέντρα τούτα του δρόμου εδώ φυτευτήκαν από τους παππούδες πολλών από εμάς και ελπίζουμε ότι θα έχουμε όλη την υποστήριξη για να σωθούν. Η κυβέρνηση θα έπρεπε να κάνει σχεδιασμούς για ποδηλατόδρομους και για τα μέσα μαζικής μεταφοράς, καταγγέλουν οι οικολόγοι, και όχι να μεγαλώνει δρόμους για τα ιδιωτικά αυτοκίνητα. Έχουμε έναν υπουργό συγκοινωνιών, ο οποίος λέει ότι θέλει να προωθήσει τα μέσα μαζικής συγκοινωνίας, αλλά δημιουργεί περισσότερες λεωφόρους για τα ιδιωτικά αυτοκίνητα. Κάποτε πρέπει αυτή η κυβέρνηση να αποφασίσει στρατηγικά τι ακριβώς είναι που θέλει. Εμείς ως οικολόγοι ξέρουμε ότι αυτή η λεωφόρος δεν έπρεπε να είναι 4 λωρίδες και αυτά τα δέντρα δεν έπρεπε να θυσιαστούν για τα ιδιωτικά αυτοκίνητα. Η απόφαση των δημοσίων έργων είναι να αρχίσουν την αποκοπή δέντρων στη λεωφόρο Λάρνακος από αύριο. Η λεωφορεία Γλαντζάς, Λάρνακος και Αμοχώστου θα γίνουν 4 λωρίδων δρόμοι με χτιστή νησίδα στη μέση. Πατέρας και γιος από τον Κορμακίτη μέχρι πρότινος αγνοούμενοι ετάφησαν με 42 χρόνια καθυστέρηση στη γενέτειρά τους. Ο Ιωσήφ Παπάς και ο γιος του Αντώνης είχαν πέσει θύματα τουρκικών αεροπορικών βομβαρδισμών στις 20 Ιουλίου του 1974. Πατέρα και γιο αποχαιρέτησαν οι κάτοικοι του Κορμακίτη με τιμές καθώς αρμόζει. Άρχισαν 42 χρόνια τα οστά του Ιωσήφ Παπά και του γιου του Αντώνη να επιστρέψουν στη γη που τους γέννησε. Έφυγαν το πρωί της 20 Ιουλίου από το χωριό τους για το αεροδρόμιο Λευκωσίας. Θα παραλάμβαναν συγγενείς που ωστόσο δεν έφτασαν ποτέ στην Κύπρο, γιατί λόγω της εισβολής ακυρώθηκαν όλες οι πτήσεις. Οι δυο τους τότε πήραν το δρόμο του γυρισμού για τον Κορμακίτη. Κοντά στον κοντεμένο, έχοντας μπροστά τους φάλαγγα της εθνικής φρουράς, έγιναν αντιληπτοί από την τουρκική αεροπορία. Τα βομβαρδιστικά αεροπλάνα άρχισαν να τους βάλουν ακατάπαυστα. Είναι δύσκολο να αποχαιρετάς μαζί πατέρα και γιο. Και ακόμα πιο δύσκολο όταν γνωρίζεις πως μαζί βρήκαν τον θάνατο και πως μαζί επίσης ανέβηκαν οι ψυχές τους ψηλά στον ουρανό. Τότε αποβιβάστηκαν από τα αυτοκίνητα και τρέξαν όλοι να σωθούν. Όλοι εκτός από τον 70χρονο Ιωσήφ που εγκλωβίστηκε. Ο 30χρονος γιος του τότε, δίχως να λογαριάζει τη δική του ζωή, επέστρεψε να το βοηθήσει και σκοτώθηκαν μαζί. Τρέξατε να γλιτώσετε από τα πάνω τα κομμάτια. Όμως ο παππούς παρέμεινε παγιδευμένος στο αυτοκίνητο. Δεν μπόρεσε να σας ακολουθήσει. Μόλις παντελήφθηκε σε αυτό το παπά, ψυχώντας καθεδρυμικό. Έσβεψε να απολύτως. Η σύζυγος του Αντώνη στα 2 χρόνια του γάμου τους ένιωσε την ευτυχία να μεγαλώνει στην κοιλιά της και είχε φέρει στη ζωή το κοριτσάκι του στην Αντωνία μόλις 2 μήνες πριν από την εισβολή. Στάθηκε για το παιδί της μάνα και πατέρας. Ποτέ δεν είχα τη χαρά να δουν αγαπημένοι σου μόρφη παπά, να νιώσω το χάδι και να χωθώ στην αγκαλιά σου. Μόνο από τις φωτογραφίες της γνώριζα και από τις ιστορίες που προσφυμάναν και οι άλλες γυναίκες και τις ιστορίες μου. Οι κάτοικοι του κοντεμένου πήραν τα ψυχα σώματα των νεκρών του βομβαρδισμού και τα έθαψαν όλα μαζί σε 3 κρατήρες που άνοιξαν οι βόμβες. Μέχρι το 2013 δεν μπορούσε η ιδέα να διενεργήσει εκταφές λόγω άρνησης των κατοχικών δυνάμεων να επιτρέψουν εκταφή σε λεγόμενο στρατιωτικό σημείο. Η κηδεία των Ιωσήφ και Αντώνη Παπά τελέστηκε από την Καθολική Εκκλησία του Κορμακίτη. Τα οστά των 2 μέχρι πρότινος αγνοουμένων ετάφησαν στο νεκροταφείο της Ισέτη κατεχόμενης κοινότητάς τους. Να δούμε τώρα άλλες ειδήσεις από την τοπική επικαιρότητα σε συντομία. Τελέστηκε το πρωί από τον Ιερό Ναό Αγίας Βαρβάρας στο Καϊμακλή η κηδεία του μέχρι πρότινος αγνοούμενου Κυριάκου Δημητρίου του Ανδρέα από το Καϊμακλή. Ο Δημητρίου ήταν 20 ετών και υπηρετούσε στο 241 τάγμα πεζικού. Τα οστά του βρέθηκαν σε τάφο που εντοπίστηκε σε περιοχή των χωριών Ακανθού, Δαυλός και Φλιμούδη και ταυτοποιήθηκαν με την εξέταση γενετικού υλικού.
Το ΑΚΕΛ κατηγόρησε το Υπουργείο Παιδείας ότι έτσι θελικά, αποσπασματικά και με προχειρότητα επιβάλλει αλλαγές που ζημιώνουν, όπως αναφέρει, το εκπαιδευτικό σύστημα του τόπου. Ο επικεφαλής του Γραφείου Παιδείας του ΑΚΕΛ, Χρήστος Χριστοφίδης, άσκησε κριτική για τα νέα ορολόγια προγράμματα με τα οποία, όπως είπε, αποφάσισαν και επέβαλαν χωρίς προετοιμασία και διαβούλευση. Ο κ. Χριστοφίδης άσκησε κριτική και για την επιβολή χωριστής διαδικασίας εξετάσεων για είσοδο στα πανεπιστήμια από μαθητές ιδιωτικών σχολείων και υποστήριξε ότι η πρόταση του Υπουργείου Παιδείας συνιστά υποβάθμιση του δημόσιου σχολείου. Ο πρόεδρος της Συμμαχίας Πολιτών Γιώργος Λίλικας κάλεσε το Δήμο Πάφου να παρουσιάσει ολοκληρωμένη μελέτη για τον τρόπο ενσωμάτωσης της παλαιάς πόλης στην ευρύτερη οικονομική ζωή της Πάφου αλλά και στην τουριστική βιομηχανία της επαρχίας. Κάλεσε επίσης το Δήμο να εισέλθει σε διάλογο με τους επηρεαζόμενους καταστηματάρχες. Ο κ. Λίλικας επισκέφθηκε το χώρο που διεξάγονται τα έργα ανάπλασης και είχε διάλογο με τους επηρεαζόμενους επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται στο παραδοσιακό εμπορικό κέντρο της Πάφου. Μικρή διακοπή, κυρίες και κύριοι, για κάποια διαφημιστικά μηνύματα και επανερχόμαστε με αθλητικές ειδήσεις απόψε με τον Ανδρέα Γεωργιάδη. Νέο πακέτο χρηματοδότησης μικρών επιχειρήσεων. Τράπεζα Κύπρου. Καλύτερη κάθε μέρα. Δεν φτάνει μόνο να το λες, πρέπει και να το παίζεις. Jackpot στο Joker. Αυτή την Κυριακή 1.500.000 ευρώ. Joker. Το πες, το παίξες. Η ομάδα παραμένει χωρίς απώλειες, δεν πήρε κανείς κόκκινη κάρτα, κίτρινη κάρτα. Τις μεταγραφές στεναχωρέθηκες? Εγώ, μα μία είναι κάμα. Ναι, αυτή η μία, και φαρμακερή που έκαιγε αυτή. Μάλιστα κύριε, ξέρω πόσο σ' αγαπώ, δεν ξέρω πόσο σ' αγαπώ. Η ζωή εδώ τελειώνει. Ούσε, αυτό είναι. Όλα τα φώτα στραμμένα στον αθλητισμό. Ο ΠΑΠ Κύπρου. Στον αγώνα σου τον καθημερινό, συχνά λυγίζεις από την επιθυμία σου για ποιότητα ζωής, για όσους αγαπάς. Γι' αυτό χρειάζεσαι σύμμαχο. Η ΟΠΑΠ Κύπρου είναι σύμμαχος αυτής της κοινωνίας. ΟΠΑΠ Κύπρου. Στηρίζουμε κάθε αγώνα. Αθλητικές ειδήσεις στη συνέχεια. Απόψε μαζί μας, όπως είπαμε, ο Ανδρέας Γεωργιάδης. Ανδρέα, καλησπέρα και σε ακούμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. 24η στροφή στο πρωτάθλημα ΣΥΤΑ και στη σκιά του μεγάλου αυριανού ντέρπι ανόρθωσης ΑΠΟΕΛ είχαμε σήμερα τον κυρίως πιάτο με την διεξαγωγή 5 αναμετρήσεων. Ο Απόλλωνας με χάτρικ του Μαγκλίτσα ξεπέρασε νικηφόρα το εμπόδιο της Πάφου και ανήλθε στην τρίτη θέση με αγώνα περισσότερο από την ανόρθωση. Πιο εύκολη από ό,τι δείχνει το 2-1 η επικράτηση της Ομόνοιας επί του Άρη. Φουντώνει για τα καλά η μάχη της 6ης θέσης με την νίκη της ΑΕΛ επί της Νέας Σαλαμίνας και την επικράτηση της Δόξας απέναντι στον Ερμή. Παραμένει σε δυσμενή θέση όσον αφορά την υπόθεση υποβιβασμός η Ένωση Νέων Παραλιμνίου με το 0-0 στο Δασάκι απέναντι στον Εθνικό. Να δούμε την σχετική κάρτα. Είχαμε λοιπόν σήμερα Δόξα Ερμής 2-1, Εθνικός Ένωση 0-0, Νέα Σαλαμίνα ΑΕΛ 1-2, Απόλλων Πάφος 3-1, Ομόνια Άρης 2-1. Αύριο στις 4 στο μεγάλο ντέρπι ανόρθωσης ΑΠΟΕΛ και στις 6 Αγία Νάπα ΑΕΚ.
Μπορεί να σπατάλησε το πρώτο ημίχρονο ο Απόλλωνας, ωστόσο στο δεύτερο μισό έφτασε στο ζητούμενο με νίκη 3-1 επί της Πάφου. Τέταρτη σερί επιτυχία στο πρωτάθλημα για τους γαλάζιους που τους φέρνει στην τρίτη θέση εν αναμονή του αυριανού ντέρπις του Αντώνης Παπαδόπουλος. MVP του αγώνα ο Άντων Μαγκλίτσα, ο οποίος σημείωσε και τα 3 γκολ. Ο Κροάτης φόρ έφτασε στα 6 και αποδεικνύεται λίρα 100 για τον Απόλλωνα. Στους 49 βαθμούς ο Απόλλωνας παραμένει σε μπελάδες η Πάφος στους 21. Στο δεύτερο δοκάρι κεφαλιά πρώτη, το γύρισμα όμως δεν υπάρχει φάση γιατί υποδείχθηκε επιθετικό φάουλ. Με πάσα εκτελέστηκε για τον Βασιλείου συρτά, το τσίπημα της μπάλας και νέο κόρνερ. Ο Ντασίλβα τελικά εκτέλεσε, κεφαλιά από τον Φρέιρε που δεν μπόρεσε να γυρίσει την μπάλα, έφυγε. Γι' αυτό ρίονται και φωνάζουν συνεχώς. Εδώ υπήρχε χέρι, έχω την εντύπωση, ο νεοφύτου ξανά. Χέρι και είναι πέναλτι. Ωραία πάσα για τον Ντεμέλο. Αυτός ψάχνει και βρίσκει τον Δημοσθένους, τον Άλμπα με συγχωρείτε, που κρατάει. Η πάσα του για τον Μάτσι θα βγει πολύ. Καλή τρίπλα. Κρατάει την μπάλα, το σουτ στην αγκαλιά του Βάλε. Ο Βραζιλιάνος θα κάνει την σέντρα. Θα βγει και πάλι άμυνα. Ο Ντασίλβα θέλει να κατεβάσει να βρει το χώρο. Θα κάνει το σουτ στην αγκαλιά του Κοδίνα. Κμαλάτζε για τον Άλμπα. Παλιά για τον Ντεμέλο, φεύγει από κανονική θέση, ο Βάλε και πάλι θα τον κόψει. Εδώ βλέπετε δεν υπάρχει offside, φεύγει από κανονική θέση. Ο Ελίζιο κάνει στραβοκλωτσιά και φεύγει ο Ντεμέλο απέναντι από τον Βάλε. Θα κάνει το πλασέ, ο Βάλε και πάλι θα πει όχι. Πρώτη κλασική ευκαιρία στο παιχνίδι στο 39. Αλλά ο φύλακας άγγελος της εστίας του Απόλλωνα, ο Μπρούνο Βάλε, είναι φανώς εκνευρισμένος με τον τρόπο που λειτουργεί η ομάδα. Δεν υπήρξε offside σύμφωνα με τον Χαραλάμπους. Ο Μάτσι θα κάνει το σουτ και πάλι ο Βάλε. Ήταν νωρίτερα, δεν υπήρχε κανένα offside στον Μάτσι. Ντασίλβα από πολύ μακριά. Ο Πέδρο τελικά με το δεξί στην περιοχή. Καλή κεφαλιά καρφωτή, αλλά η μπάλα θα φύγει έξω από την κεφαλιά του Ελίζιο. Ο Αργεντινός που πάει για το σούτ, η μπάλα θα κοντράρει και χωρίς δύναμη θα καταλήξει στον Βάλε. Τελέστηκε, η μπάλα πέρασε και από τον Αγγελή. Νομίζω ο Ελίζιο ήταν αυτός που έκανε κίνηση. Παλιά για τον Μάγκλιτσα, ο Κροάτης κατέβασε, ο Παπουλής στο σούτ. Η επέμβαση. Βραζιλιάνος εκτέλεσε, ο Κοδίνα με γροθιές. Είναι πολύ δύσκολο να περιμένεις μόνο από τα back. Να δούμε εδώ την σέντρα, πέρασε, ακούμπησε λίγο την μπάλα ο Αλαμπή. Κόρνερ και πάλι με τον Ντασίλβα. Στο πρώτο δοκάρι, να το γκολ, πανέμορφο από τον Άντων Μάγκλιτσα και πάλι στο 55 η κεφαλιά του Κροάτη. Λύνει τον γόρδιο δεσμό στον Απόλλωνα. Στο 55 λοιπόν το τέταρτο φετινό γκολ του Άντων Μάγκλιτσα. 4 γκολ σε 6 παιχνίδια. Πολύ καλή εκτέλεση του Ντασίλβα. Η κεφαλιά εκεί που έπιασε την μπάλα, κοιτάξτε, ήταν αδύνατο να αντιδράσει ο Κοδίνα. Κέρδισε όμως ο Ελίζιο. Πάτησε για τον Παπουλή. Ο Παπουλής προωθεί την μπάλα. Ο Μάγκλιτσα θα πλασάρει και θα διπλασιάσει τα γκολ τα δικά του και του Απόλλωνα. Στο 59 ο Άντων Μάγκλιτσα είναι ο παίκτης που δείχνει να καθαρίζει για τον Απόλλωνα. Εδώ η πάσα του Παπουλή απέναντι από το Κοδίνα. Ωραίο πλασέ στο μακρινό δοκάρι και 2-0. Πραγματικά δεν είχε. Και βλέπουμε εδώ ότι δεν υπήρχε κανένα offside. Καλυμμένος ο Μάγκλιτσα. Η πάσα του Πέτρο για τον Παπουλή. Στρώνει στον Σλάβτσεφ. Έπιασε το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Κοδίνα. Σωστή οργάνωση για την επίθεση. Καλή κατοχή. Εδώ βγαίνει μπροστά μας με τον Μέσκα. Ωραία κίνηση. Θα γυρίσει ο Κροάτης. Θα γίνει το 3-0 τώρα με χάτρικ από τον Μάγκλιτσα στο 71. Εδώ κοιτάξτε, ο Μέσκα, ο πρώην συμπαίκτης του στην Χάιντουκ Σπλίτ και νυν συμπαίκτης του στον Απόλλωνα, έκανε ωραία κίνηση, πέφτοντας γύρισε την μπάλα, ο Μάγκλιτσα ακολούθησε. Μακρύδης. Μεγάλη μπαλιά για τον Τουράμ που κατεβάζει, δεν μπορεί να κατεβάσει. Στην προηγούμενη φάση δεν υπάρχει κανένα offside στην φάση του Τουράμ, ο οποίος
Εδώ έχασε ένα μάλλον εύκολο κοντρόλ. Πέδρο τελικά. Το γύρισμα, το σουτ από τον Φρέιρε ψηλά. Από τον Αγιδί που είχε γυρίσει πίσω. Μακρύδης, νέα σέντρα, βγαίνει ο Κοδίνα. Αποκρούει αλλά όχι αποτελεσματικά. Και καταφέρνει να χάσει ένα τέταρτο γκολ ο Μάγκλιτσα. Και χάνει βεβαίως και την ευκαιρία να πετύχει 4 γκολ στο ίδιο παιχνίδι. Παίκτης προστάται ήταν γκολ. Θα δούμε εδώ όμως τον Μάτσι που φεύγει. Θα προσποιηθεί, θα γυρίσει και θα νικήσει τον Βάλε μειώνοντας 3-1 στο 90. Πολύ ωραία ατομική ενέργεια τον Νασίρ Μάτσι. Εδώ έκλεψε την μπάλα, προσποιήθηκε πολύ ωραία και έκανε πολύ ωραίο πλασέ. Νομίζω ένα πολύ όμορφο γκολ από τον Μάτσι Μιλέγκο. Κώστα πραγματικά θα κοπεί με φάουλ από τον Γκρίκετς. Γρήγορα εκτέλεσαν οι παίκτες του Απόλλωνα. Ο Ντασίλβα πάει να πετύχει ένα πολύ όμορφο γκολ, αλλά αν και με δώσει άγχους στο τέλος, από δική της υπαιτιότητα, η Ομόνοια επέστρεψε στις νίκες 2-1 τον Άρη. Σαφώς ανώτεροι στο πρώτο ημίχρονο οι πράσινοι, με πρωταγωνιστή τον Ασίς που σκοραρεδείς, προηγήθηκαν με 2-0. Από το πουθενά με τραγικό λάθος της άμυνας της Ομόνοιας, ο Άρης μείωσε με τον Ράνο, δίδοντας νέο ενδιαφέρον μέχρι το τέλος. Στους 43 βαθμούς η Ομόνοια, στους 27 ο Άρης. Περιμένει κόσμος στη μεγάλη περιοχή του Ρενιόφσκι, εκτέλεση κεφαλιά λίγο έξω. Την ενδιαφέρει περισσότερο η τέταρτη θέση. Μπαντιμπακά στην σέντρα, η κεφαλιά δεν θα γίνει από κάποιον. Θα φτάσει η μπάλα στον Ασίς. Ασίς μας στη μεγάλη περιοχή, το σούτ, η μπάλα κόρνερ. Τον Νούνο Ασίς, κατέβασμα και φάουλ. Δώσει ο... Εδώ την φάση. Πρόξιμο αυτό που ο διαιτητής. Εντάξει, είναι πραγματικά πολύ δύσκολη φάση. Εδώ ξανά το βοηθάει. Μεγάλη περιοχή, σωστό το φάουλ που δόθηκε. Περάσει το δοκάρι, τεράστια ευκαιρία την Ομόνοια στο 27. Η φάση συνεχίζεται με τον Μπαντιμπαγκά. Τεράστια φάση για την Ομόνοια στο 27. Για την Ομόνοια συνεχίζεται η φάση, κεφαλιά, γκολ τώρα για την Ομόνοια με τον Νούνο Ασίς. Το 1-0 θα έρθει για την Ομόνοια στο 28ο λεπτό, με τρόπο που θα δούμε τώρα. Το Ράμος θα κάνει τη σέντρα, ο Ασίς στο σωστό σημείο, καρφωτή κεφαλιά. Θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα και θα κάνει σέντρα που βγαίνει εντός περιοχής, η μπάλα πίσω στον Φλωρέσκου, το σούτ έξω. Να κάνει την ομάδα του πιο επιθετική. Ασίς κατεβάζει, μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Ασίς απέναντι από τον Ρεντινόφσκι. Πλασέ 2-0 για την Ομόνοια στο 44. 2 γκολ από τον Ασίς. Εξαιρετικό αυτό. Πέρασε και αυτό μάλλον. Πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του. Με την φάση εδώ θα πάρει την κεφαλιά ο Σέριταν. Ο Ασίς με 2 αντιπάλους θα περάσει και τους 2 και κάτω από τα πόδια των Νουρεντινόφσκι για να κάνει το 2-0 και θα ακούσει φυσικά το όνομά του ρυθμικά. Προσπαθεί να βρει λίγο χώρο στον Εζέ, θα κάνει μια εξαιρετική τρίπλα στον φυλακτού, η μπάλα στον Παντιμπαγκά, τώρα πίσω κοντράρει, η μπάλα θα μαζέψει του υπέρ της 2-0 από το πρώτο ημίχρονο και τώρα με τον Οικονομίδη το σουτ λίγο έξω. Τον Μιλόγεβιτς, Φλωρέσκου μέσα στη μεγάλη περιοχή στον Σέριταν. Θα κρατήσει, θα σκάψει, φοβερή φάση. Θα κατεβάσει ο Κύπρου, έχει μπροστά του τον Ράμος. Η Κύπρου πάντα κρατάει την μπάλα, η σέντρα απέναντι στο Μαραγκουδάκι, κεφαλιά. Η μπάλα θα στρωθεί, το σούτ και γκολ για τον Άρη. Στο 75 θα έρθει το γκολ από τον Ράνο. Τον Ράνο, την αλλαγή του Γκαϊάφα, εδώ ξανά κεφαλιά από τον Μαραγκουδάκι. Όρσουλιτς και Ρωμαρίκ θα μπερδευτούν. Ο ένας άφησε την μπάλα στον άλλον. Και ευνοήθηκε ο Ράνος από τον πάγκο και τώρα περιμένουν. Ο Μιλόγεβιτς περιμένει την ομάδα του να κλειδώσει, να πάρει την νίκη. Να δούμε την φάση τώρα με τον Φλωρέσκου, το πλασέ, τεράστια επέμβαση από τον Νουρεντινόφσκι σε κόρνερ. Προσήκη του Ιβάν Ρούνιε στο κέντρο της άμυνας και την προώθηση του Όρσουλης. Φοβερή προσπάθεια για τον Άρη από την αριστερή πλευρά. Εντός περιοχής τώρα το σουτ στην αλιά του Παναγιώτη. Αλλά αφού κατάφερε να μειώσει με τη φάση τώρα με τον Σερίταν το σούτ, πάρα λίγο έξω. Κυριάκου
στον Μαραγκουδάκη. Μαραγκουδάκη στο ύψος της περιοχής θα κάνει το στην μπάλα κοντράρι. Νούνο Ασίς στην αντεπίθεση για την Ομόνια στο 90 της αναμέτρησης. Ασίς θα περάσει τον Οζίας, θα ανοίξει την μπάλα στον Σέριταν. Σέριταν κρατάει, θα στρώσει πίσω στον Όρσουρη, στο σούτ, η μπάλα έξω. Δεύτερη σερή νίκη για την ΑΕΛ, 2-1 στο αμόχωστος επί της Νέας Σαλαμίνας. Πολύ σημαντικό διπλό για την ομάδα του Πάμπου Χριστοδούλου, αποτέλεσμα που της δίνει ελπίδες για την 6η θέση. Αντίθετα για τη Νέα Σαλαμίνα, η ένατη φετινή ήττα την κάνει να αισθάνεται μεγάλη πίεση. Πιέχ και Κουταντέρη, σκόρερ των γαλαζοκυτρίνων, είχε ισοφαρίσει προσωρινά για τους ερυθρόλευκους ο Τζουρτσουρίτς. Στους 31 βαθμούς η Νέα Σαλαμίνα, στους 28 η ΑΕΛ. Κέρδισε ο Αγκάνοβιτς, έστειλε για τον Πιέχ, κάνει κίνηση ο Χενέ, καλή πάσα, ο Χενέ περνάει στην περιοχή, ο Χενέ το σούτ, ο Μιχαήλ θα απομακρύνει. Απομάκρυνε την μπάλα. Γκόμες το τακουνάκι για τον Τσίνα, η σέντρα στην περιοχή για τον Μακρίεφ. Προσπαθεί εκεί να κερδίσει την μπάλα, το γύρισμα ο Ντεγκρά. Θα μαζέψει όμως. Ζητάει ο Λίλιου από την άλλη πλευρά, σήκωσε κεφάλι ο Τσίνα, τον είδε. Η πάσα πέρασε από τον Μακρίεφ, το πλασέ, η μπάλα έξω. Μπάλα στον Πεδρίτο. Τσίνα κέρδισε την μπάλα και ανεβαίνει τώρα. Ο Τσίνα θα επιχειρήσει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι και πάλι για τον Λίλιου που έκανε την κεφαλιά. Ο Ατράντε απομάκρυνε. Σαρδινέρο. Η φάση, το σουτ που έγινε από τον Τιάγκο Γκόμες, απομάκρυνε την μπάλα ο Ντεγκρά και στη συνέχεια ο Ρομπέρτ θα την κερδίσει. Δυνατά στην περιοχή, απομάκρυνε ο Σκοπελίτης, ο Κουνταντέρ που επαναφέρει, ο Γκράιμς θα απομακρύνει, ο Σαρδινέρο το σουτ στο ψηλά όμως πάνω από την εστία. Ενώ προηγουμένως άλλαξε και παίχτη στο χώρο προθέρμανση της Ιωάννη Τεγιόγκε, πήγε ο Παύλου εκεί στην τριάδα που προθερμένονται, ίσως να σκέφτεται κάτι για το ημίχρονο. Ο Πεδρίτο από πολύ μακριά επιχειρεί το σουτ, ο Ντεγκρά μαζεύει. Πέρασε η μπάλα, πέρασε πάνω από την μπάλα ο Γκόμες, το φάουλ που εκτελέστηκε ο Τζούρτσουριτς πήγε για κατευθείαν ο Ντεγκρά που απομάκρυνε το σούτ από το Σκοπελίτικο. Κερδίζει μπάλα, ο Κουτατέρ περνάει για τον Αγκάνοβιτς, ο Αγκάνοβιτς στην περιοχή, θα συγκλίνει, η πάσα για τον Οχενέ, το σούτ, η κόντρα πάνω στον Ζάρκοβιτς. Ο Αγκάνοβιτς εκτελεί με φάλτσο, κεφαλιά από τον Πιέχ, η μπάλα έξω. Σκοπελίτης έχασε, δεν έκανε καλό υπολογισμό. Μέσκα, καλή πάσα στον Πιέχ. Ο Πιέχ που περνάει στην περιοχή. Το σούτ, το Μιχαήλ, δεύτερη κεφαλιά, γκολ 1-0 για την ΑΕΛ. Αν προτιμάτε καλύτερα 0-1 στο 64. Ο Πιέχ ο οποίος σκοράρει. Ξανά η πάσα από τον Μέσκα. Κάθετα στον Πιέχ. Το πρώτο σουτ, ο Μιχαήλ έχει απάντηση, έρχεται όμως ο Πιέχ με κεφαλιά να κερδίσει τον Μιχαήλ. Αλλαγή παιχνιδιού ψάχνοντας και βρίσκοντας τον Πεδρίτο, καλή πάσα από τον Παύλου για τον Πεδρίτο, κάνει κίνηση ο Μακρίεφ στην περιοχή, προτιμάει την πάσα, Τζούρτσουριτς, η προσποίηση, ευκαιρία για τη Σαλαμίνα, 1-1. Γκολ από τη Σαλαμίνα με τον Τζούρτσουριτς το 75. Ξανά κοιτάξτε, ο Κούλης ο Παύλου βρίσκει τον Πεδρίτο, ο οποίος κάνει κίνηση στην πλάτη του Στεπάνοβιτς, θα κρατήσει την μπάλα, θα σηκώσει το κεφάλι, θα δει τον Τζούρτσουριτς, υπήρξε κενό εκεί και ο Τζούρτσουριτς με αυτό το σουτ θα ισοφαρίσει σε 1-1 στο 75. Ο Τζούρτσουριτς ο οποίος ελευθερώθηκε. Κόρνερ, Αγκάνοβιτς. Με πολύ φάλτσο απομάκρυνε ο Μιχαήλ, ευκαιρία Κουνταντέρη, η κεφαλιά, η μπάλα θα απομακρυνθεί. Ο Τσίνα, ο Κουνταντέρ για τον Φέλτσερ. Ο Φέλτσερ επιχειρεί τη σέντρα, η ευκαιρία γκολ 2-1 για την ΑΕΛ, 1-2 με τον Κουνταντέρ. Από κοντά ο Γάλλος με κεφαλιά θα κάνει το 1-2. Ξανά η προσπάθεια. Απομάκρυνα την μπάλα από τον Κουτατέρ στον Φέλτσερ. Η σέντρα, η μπάλα θα σκάζει στο έδαφος και με το σώμα ο Κουτατέρ, ο οποίος προωθήθηκε, βρέθηκε στην καρδιά της άμυνας της Σαλαμίνας και με αυτόν τον τρόπο Κουτατέρ. Η Δόξα επέδειξε χαρακτήρα μετά την βαριά ήττα από την ΑΕΛ. Αμέση αντίδραση και πολύ σημαντική νίκη 2-1 επί του Ερμή, απόρρια εξαιρετικού πρώτου ημιχρόνου. Η 7η φετινή νίκη και η ήττα της Νέας Σαλαμίνας φέρνουν τη Δόξα σε τροχιά εξάδας.
Η ομάδα του Χατζηλούκα στους 29 βαθμούς πλησίασε στους 2 τη Νέα Σαλαμίνα, με τις δύο ομάδες να έχουν ραντεβού στο Αμόχωστο στην ερχόμενη Κυριακή. Εκτελεί και το δεύτερο στη σειρά κόρνερ. Χάνει την έξοδο Χατζηφραγκίσκου. Το σούτ όμως είναι άστοχο του Παναγόπουλου. Εκτελέστηκε το φάουλ. Έγινε η κεφαλιά στο δοκάρι. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις για τη Δόξα. Αν γίνει καλή αυτή εδώ η παλιά. Ευκαιρία το πλασέ 1-0 για την Δόξα. Ενώ στον πάγκο του Ερμή φωνάζουν για offside. Η Δόξα όμως έχει ανοίξει το σκορ. Έχω την αίσθηση ότι αν είναι λίγο μπροστά είναι τόσο οριακό που τρέχοντας την κίνηση δηλαδή ο Λεόν. Η μπάλα περνάει από το τείχος, έχει όμως λίγο πάνω να δοκιμάσει τη δική του τύχη. Λεόν, η μπάλα περνάει στο δοκάρι, το δεύτερο στο παιχνίδι για την Δόξα. Εκτελεί ο Ισπανός, το σουτ στην κίνηση, μια προβολή και το 2-0. Να λοιπόν από το πουθενά είναι ο Ανινφούλ ο παίχτης ο οποίος έχει βρεθεί αμαρκάριστος στην περιοχή. Ξανά η εκτέλεση από τον Λεόν, η μπάλα πηγαίνει στοχευμένα εκτός περιοχής. Γίνεται η τελική η οποία δεν είναι καλή, αλλά ο Ανινφούλ πετάγεται ανάμεσα στους καρφωμένους αμυντικούς του Ερμή. Δίνει τώρα το ελεύθερο, Βασιλόγιαννης απευθείας, εξαιρετική επέμβαση από τον Χατζηφραγκίσκου. Ωραία παλιά για τον Καλό, ποιος θέλει να μπει στην περιοχή, θα πέσει και θα δώσει την εσκάτη των ποινών ο Βασίλης Δημητρίου, ο οποίος ήταν στα 3 μέτρα. Μπήκε στην περιοχή, έβαλε το χέρι, δίνει το ελεύθερο Δημητρίου, Παουλίνιο, εκτελεί και θα στείλει την μπάλα out. Παναγόπουλος πήγε στην άλλη πλευρά αποτελέσματος στο παιχνίδι και ξανά η σέντρα, Χατζηφραγκίσκου με γροθιές, Σωτήρια και ο Ανινφούλ, ο οποίος είναι στο αριστερό φτερό. Θα βγάλει με το αριστερό την σέντρα, παρολίγων το αυτογκόλ, τεράστια επέμβαση. Δόξα η οποία είναι στην κόντρα με τον Καλό. Ωραίο το γύρισμα για τον Φοφανά, με τη μία το τελείωμα πάνω από την εστία. Παλιά του Γενγκά, η κεφαλιά από τον Λεωνάρ, από τον Ρεδόνδο. Η επόμενη κεφαλιά θα στείλει την μπάλα out. Πίνα. Πέρασε η παλιά, περιμένει ο Μαγέλε. Το τελείωμα, η μπάλα στα δίχτυα. Να το 1-2 για τον Ερμή. Στο 91ο λεπτό. Η μεγάλη παλιά. Δεν καταφέρει να ανακόψει ο Ρεδόνδο. Και το τελείωμα από τον Κεϊτά για το 1-2. Ενγιό. Το γύρισμά του μέσα στην περιοχή. Κεφαλιά, Παναγόπουλο, Σωτήρια επέμβαση. Δεν ανέδειξε νικητή, πολύ καθοριστική αναμέτρηση στο Δασάκι με τον Εθνικό και την Ένωση να συμβιβάζονται στο στήρο 0-0. Το τελικό αποτέλεσμα ευνοεί τον Εθνικό καθώς διατηρεί το συν 3 από την ομάδα του Παραλιμνίου, 2 στροφές πριν το τέλος και με τους Βυσσινοί να έχουν να παίξουν με Ομόνοια και Ανόρθωση. 23 βαθμούς για τον Εθνικό στους 20 η Ένωση. Βγήκε ως αλλαγή, κεφαλιά καλή από τον Μούντιμιρ. Θα δούμε εδώ τη φάση με τον Κότο Παγιές, η σέντρα από τον Ισπανό, η μπάλα πάει προς τα πίσω, κόρνερ είναι δεύτερο για τον Εθνικό στο παιχνίδι. Το Παραλίμνη, η σέντρα με στόχο τον Μπόζοβιτς, μέσα στην περιοχή ο Μπούντιμιρ. Κότο Παγιές, κάνει κίνηση ο Κυριάκου, θα προλάβει την μπάλα, θέλει να κάνει και την σέντρα χαμηλά για τον Μπαραμπάτζ, ευκαιρία για τον Εθνικό, το σούτ έξω. Τουνκάρα, ο οποίος έχει έρθει στην αριστερή πλευρά εδώ και λίγα λεπτά, ένα σούτ από τον Τουνκάρα. Σβόγιτς, για να δούμε αν θα προλάβει, έκανε την προβολή πάντως. Σέντρα που βγαίνει ο Μπούντιμιρ, το γύρισμα από Γκαντίνοφ, τεράστια φάση για την Ένωση. Σέντρα χαμηλά, προβολή, νέο κόρνερ. Άφησε ο Πιντσέλη, έρχεται το Πάρπας με τον Έβερτον να πηγαίνει και να κλέβει μπάλα. Πολύ ωραία ο Έβερτον, κάνει και τη σέντρα. Ο Μπαραμπάτζε για τον Παγιές, δεν κάνει κάποιο σούτ ο Κότο Παγιές τώρα, θα προσπαθήσει να ξεμαρκαριστεί. Έρχεται ο Κυριάκου, το γύρισμα, ευκαιρία, διώχνει ο Πιερέτης. Υπήρξε φάουλ, αλλά αφήνει σωστά ο ρεφερί εν τέλει. Ντεβρίς, Γκριγκαλασβίλη, Κότο Παγιές. Κάνει ένα σέντρα σουτ, δοκάρι και έξω. Με τον Κότο Παγιές, κεφαλιά ο Μπαραμπάτζε έξω. Τουνκάρα, σέντρα του Αφρικανού. Πέρασε από όλους εκεί που είναι ο Σαλάι. Ένα σουτ έξω. Χωρίς γκολ εδώ. Η σέντρα με τον Βαλιάνο. Χάρης Κυριάκου. Πιντσέλη, ωραία, ξεμπλοκαρίστηκε. Τώρα θα κάνει κάτι μεταξύ σέντρας και σουτ, ο Σαντινί θα μαζέψει. Φάουλ από τον Μπάουμαν πάνω στο Γιάννη Χατζηβασίλη. Δυνατά εκτελεσμένο.
λανθασμένο αυτό το φάουλ. Πέρασε για τον Κότο Παγιές. Ευκαιρία για τον Εθνικό για το 1-0. Ο Παγιές θα πλασάρει και θα διώξει πάνω στη γραμμή ο Πιερέτης. Ο Εθνικός έφτασε μία ανάσα από το 1-0 και είναι η Ένωση τώρα που θέλει να βγει στο προσκήνιο με τον Ντουμκάρα μέσα στην περιοχή. Το σούτ έξω. Σαλάει τώρα η σέντρα, κεφαλιά μέσα στην περιοχή ο Μπογκαντίνοφ. Στο Αντώνης Παπαδόπουλος είναι στραμμένη αύριο η προβολή του ενδιαφέροντος. Το μεγάλο ντέρπι ανάμεσα στην Ανόρθωση και το πρωτοπόρο ΑΠΟΕΛ υπόσχεται πλούσιες συγκινήσεις. Με μοναδικό στόχο το σπουδαίο τρίποντο θα κατέλθουν και οι δύο ομάδες. Η επιστροφή του Τιμούρ Κετσπάγια στο γήπεδο που δοξάστηκε και τον ντεπούτο του Ζόραν Μιλίνκοβιτς προσδίδουν ακόμη μεγαλύτερο ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Εύκολο έργο αναμένεται να έχει η ΑΕΚ με αντίπαλο την Αγία Νάπα. Για την Ανόρθωση είναι το σημαντικότερο παιχνίδι της φετινής χρονιάς μέχρι το επόμενο. Με νίκη σε βάρος του ΑΠΟΕΛ μειώνει σε 2 βαθμούς τη διαφορά από την κορυφή. Λύνει μέσω μιας μεγάλης επιτυχίας τα όποια προβλήματα έχουν δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα και αποκτά ψήφο εμπιστοσύνης ότι θα είναι ξανά ένας σοβαρός διεκδικητής του τίτλου. Σε αντίθετη περίπτωση, με ήττα, το όνειρο για τον τίτλο ξεθοριάζει και μετά τον αποκλεισμό από το κύπελο η μοναδική διέξοδος για την Ευρώπη θα είναι μέσω μιας θέσης στο Europa League. Στα θετικά της Ανόρθωσης, η αλλαγή προπονητή. Με την πρόσληψη του Ζόραν Μιλίνκοβιτς φύσηξε καινούριος αέρας στα αποδυτήρια της κυρίας. Μοναδική απουσία για την Ανόρθωση, ο τιμωρημένος Ζωάο Βίκτορ. Η διατήρηση της πρωτιάς στο βαθμολογικό πίνακα και η εκτόξευση της διαφοράς στο +8 είναι οι στόχοι του ΑΠΟΕΛ στην αναμέτρηση με την Ανόρθωση. Η ομάδα του Τιμούρ Κεσπάγια βρίσκεται σε εξαιρετική αγωνιστική κατάσταση. Μετρά 6 νίκες σε εισάριθμους αγώνες. Αγωνίζεται μεν εκτός έδρας με την Ανόρθωση, η οποία είναι αίτητη στην έδρα της, αλλά αίτητο εκτός έδρας είναι και το ΑΠΟΕΛ. 3 απουσίες μετρά ο Τιμούρ Κεσπάγια. Δεν υπολογίζονται οι Καβενάκη, Αντωνιάδης και Αρτηματάς. Το πιο εύκολο της απόγευμα εδώ και αρκετό καιρό έχει η ΑΕΚ, αντιμετωπίζοντας εκτός έδρας την ήδη υποβιβαστήσα στη δεύτερη κατηγορία Αγία Νάπα. Στην κυριολεξία, η ομάδα του Κριστιάνσεν έχει περισσότερο την προσοχή της στο αποτέλεσμα του ντέρπι Ανόρθωσης ΑΠΟΕΛ παρά στο δικό της παιχνίδι, το οποίο εύκολα ή δύσκολα αναμένεται να κερδίσει. Δεν υπολογίζονται από τον Κριστιάνσεν οι τραυματίες Μωΐσοφ και Μιντίκης. Στο πρωτάθλημα μπάσκετ ο ΠΑΠ σε σημερινό αγώνα η Ομόνια πέρασε νικηφόρα από την έδρα της Αναγέννησης Γερμασόγιας με 102-73. Χθες μετά από επεισοδιακό παιχνίδι το ΑΠΟΕΛ επικράτησε τη ΣΕΘΑ 101-83 και κλείδωσε την τρίτη θέση εν ώψη της δεύτερης φάσης. Ο αγώνας στιγματίστηκε από 15 λεπτή διακοπή με την προσωρινή αποχώρηση της ομάδας της Έγκομης. Τεράστος ο Απόλλωνας με την νίκη του 98-92 επί της Ένωσης. Στο βόλεϊ η εντυπωσιακή Ομόνια συνέχισε την προέλασή της, περνώντας και από την έδρα της Νέας Σαλαμίνας. Κατάφερε να εισέλθει στην τετράδα η Ανόρθωση. Πράγματα και θάματα χθες στο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία στον αγώνα ανάμεσα στην ΕΘΑ και το ΑΠΟΕΛ για την τελευταία αγωνιστική της πρώτης φάσης του πρωταθλήματος καλαθόσφαιρας. Ισορροπημένο το πρώτο δεκάλεπτο βρήκε την ΕΘΑ να προηγείται με 31-24. Στην δεύτερη περίοδο η ομάδα της Έγκομης ήταν καταιγιστική και εντυπωσιακή. Μετά το πέρας 6 λεπτών το επιμέρους σκορ ήταν 25, με την ΕΘΑ να ξεφεύγει στο συν 22, 51-29. Κάπου εκεί όμως το ΑΠΟΕΛ ξύπνησε με αντεπίθεση διαρκείας και επιμέρους σκορ 17-1, μείωσε στους 6, 52-46 στο τέλος του ημιχρόνου. Στην τρίτη περίοδο οι γαλαζοκίτρινοι, έχοντας και την ψυχολογία υπέρ τους, συνέχισαν να είναι καλύτεροι και πιο αποτελεσματικοί. Έπιασαν την ΕΘΑ στο σκορ, την προσπέρασαν και συνέχισαν να ανοίγουν τη διαφορά. Στο τέλος της τρίτης περίοδου ήταν μπροστά στο σκορ με 11 πόντους, 75-64. Το ΑΠΟΕΛ συνέχισε να ελέγχει τον αγώνα και στην τελευταία περίοδο με αποτέλεσμα να προηγηθεί νωρίς με συν 17. Η ΕΘΑ προσπάθησε να αντιδράσει και κατάφερε να μειώσει στους 10. Στη συνέχεια, μια φάση παρολίγο να τινάξει τον αγώνα στον αέρα, καθώς ήταν αφορμή για να δημιουργηθεί μεγάλη ένταση που έφερε 12 λεπτή διακοπή του αγώνα και προσωρινή αποχώρηση της ομάδας της ΕΘΑ από το γήπεδο. Τελικά το παιχνίδι επανήρχισε και το ΑΠΟΕΛ έφτασε άνετα στη νίκη με 101-83 που τον έφερε στην τρίτη θέση της βαθμολογίας με το τέλος της κανονικής περίοδου. Η ΕΘΑ τερμάτισε στην πέμπτη θέση. Στην τέταρτη θέση τερμάτισε ο Απόλλωνας, ο οποίος χθες δυσκολεύτηκε να φτάσει στη νίκη απέναντι στην Ένωση στο Παραλίμνη, επικρατώντας με 98-92. Οι γαλάζικοι προηγήθηκαν στο πρώτο δεκάλεπτο με 14 πόντους, όμως η συνέχεια δεν ήταν ανάλογη, με αποτέλεσμα ο αγώνας να είναι αμφίροπος μέχρι το τέλος.
Χθες ολοκληρώθηκε και η κανονική περίοδος στο πρωτάθλημα βολεϊανδρών. Η Ομόνοια έκανε το 14-14, παίρνοντας άνετα με 3-0 από το Σπύρος Κυπριανού απέναντι στη Νέα Σαλαμίνα. Το αποτέλεσμα αυτό άφησε εκτός τετράδας Νέα Σαλαμίνα. Στην αίθουσα Αφροδίτη ο Παφιακός νίκησε με 3-1 την Ανόρθωση και κατέλαβε την δεύτερη θέση, με την Ανόρθωση να μένει στην πρώτη τετράδα παρά την ήττα. Στην τρίτη θέση τερμάτισε η ΑΕΚ, η οποία νίκησε εκτός το ΑΠΟΕΛ με 3-0. Και να ολοκληρώσουμε με μηχανοκίνητο αθλητισμό και την παρουσίαση του νέου μονοθέσιου της σκουτερίας Ferrari. Η Ferrari παρουσίασε τελευταία το μονοθέσιό της εν ώψη του πρωταθλήματος του 2016. Στην σκουτερία πιστεύουν ότι η SF16H θα είναι το αυτοκίνητο που θα ανταγωνιστεί την Mercedes στην μάχη του τίτλου. Η παρουσίαση έγινε από τον επικεφαλής της ομάδας Μαουρίτσιο Αριβαμπένε, τον τεχνικό διευθυντή James Allison και τους δύο οδηγούς Sebastian Vettel και Kimi Raikkonen. Στο νέο μονοθέσιο βρίσκουμε περισσότερο άσπρο χρώμα μαζί με το παραδοσιακό κόκκινο της Ferrari, κυρίως στον αεραγωγό και το κάλυμα της μηχανής. Βελτιώσεις στον αεροδυναμικό σχεδιασμό του μονοθεσίου έγιναν στη μύτη, ενώ αλλαγές έγιναν και στην ανάρτηση. Οι μηχανικοί της Ferrari, εκτός από τις βελτιώσεις στο τούρπο και την κατανάλωση, δούλεψαν και στην αρχιτεκτονική του κινητήρα του αυτοκινήτου, βοηθώντας τους αεροδυναμιστές να βελτιώσουν τον σχεδιασμό του καλύματος της μηχανής. Δοκιμαστικά για την Φόρμουλα 1 αρχίζουν την Δευτέρα στην Βαρκελόνη. Όλα τα φώτα στραμμένα στον αθλητισμό. Ο ΠΑΠ Κύπρου. Το δελτίο καιρού σας προσφέρει η Τράπεζα Πειραιώς. Με τη Winbank οι τραπεζικές σου συναλλαγές γίνονται εύκολα και γρήγορα και για τα καταθετικά. Winbank. Ακόμα μια κίνηση μπροστά. Από την Τράπεζα Πειραιώς Κύπρου. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να παρακολουθήσουμε τι προβλέπει το τμήμα μετεωρολογίας για τον καιρό και να δούμε και τις θερμοκρασίες στην Κύπρο και στις κυριότερες πόλεις της Ευρώπης. Η θερμοκρασία που καταγράφηκε σήμερα είναι Λευκοσία 25 με 14, Λεμεσός 22 με 13, Λάρνακα 22 με 10, Πάφος 21 με 11, Αμόχωστος 22 με 13, Κερίνια 24 με 12 και Πρόδρομος 18 με 6 βαθμούς. Απόψε ο καιρός θα είναι κυρίως έθριος με τοπικά αυξημένες νεφώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-δυτική ασθενιστήριων μποφόρ και στα προσύννεμα παράλια μέτρη 4 μποφόρ. Η θάλασσα θα είναι λίγο τεραγμένη. Η θερμοκρασία θα πέσει στους 10 βαθμούς στο εσωτερικό, τα ανατολικά και βόρεια παράλια, στους 12 στα δυτικά και νότια και στους 5 βαθμούς στα ορεινά. Αύριο ο καιρός θα είναι συννεφιασμένος και αναμένονται τοπικές βροχές και μεμονωμένες καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-δυτική μέτριος ισχυρή 4 με 5 μποφόρ και παροδικά στα προσύννεμα πολύ ισχυρή 6 μποφόρ. Η θάλασσα θα είναι ταραγμένη ως κυματώδης. Η θερμοκρασία θα φτάσει στους 16 βαθμούς στο εσωτερικό και τα παράλια και στους 8 στα ορεινά. Τη Δευτέρα ο καιρός είναι αρχικά μερικώς συννεφιασμένος με ενδεχόμενο μεμονωμένων βροχών, αλλά σταδιακά αναμένεται βελτίωση. Η θερμοκρασία θα σημειώσει σταδιακά άνοδο. Σε πόλεις της Ευρώπης καταμετρήθηκαν στις 3 το απόγευμα οι ακόλουθες θερμοκρασίες. Αθήνα 17 βαθμοί, Βρυξέλλες 10, Θεσσαλονίκη 14, Λονδίνο 11, Μόσχα 1 βαθμός υπό το 0, Παρίσι 11 και Ρώμη 13 βαθμοί. Το δελτίο καιρού σας προσφέρει η Τράπεζα Πειραιώς. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ. Παρακολουθήστε αμέσως μετά από το ΡΙΚ 1 και το δορυφορικό κανάλι τη ψυχαγωγική εκπομπή Σάββατο και Απόβραδο. Για τη συνεχή ενημέρωσή σας επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας ricnews.com.cy. Η επόμενη ενημέρωσή σας γύρω στις 11. Σας ευχαριστούμε που και απόψε εμπιστευτήκατε την ενημέρωσή σας στη δημόσια ραδιοτηλεόραση. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.